Καλημέρα, είσαι έτοιμη να μάθεις για τις μέλισσες? Καλημέρα. Ναι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη, κύριε Νίκο. Πολύ ωραία, Μαρία. Εδώ βλέπεις μια κυψέλη. Είναι πρώτη φορά που βλέπω κυψέλη από κοντά. Οι μέλισσες ζουν μέσα σε αυτήν. Εργάζονται όλες μαζί σαν ομάδα. Τι κάνουν κάθε μέρα οι μέλισσες? Μαζεύουν νέκταρ από τα λουλούδια και φτιάχνουν μέλι. Πόσες μέλισσες ζουν σε μια κυψέλη? Περίπου 50.000 το καλοκαίρι. Είναι πολλές, πονάνε πολύ τσιμπήματα. Ναι, αλλά με προσοχή και στολή, δεν φοβόμαστε. Πόσο συχνά παίρνετε μέλι από την κυψέλη? Συνήθως παίρνουμε 2 ή 3 φορές το χρόνο. Μπορώ να δοκιμάσω να μαζέψω μέλι σήμερα. Σήμερα θα παρακολουθήσεις. Αύριο θα προσπαθήσουμε μαζί. Ευχαριστώ, κύριε Νίκο. Χρειάζεται πολύ υπομονή. Ναι, είναι σημαντικό να είμαστε ήρεμοι και προσεκτικοί. Γιατί φοράμε αυτή τη λευκή στολή? Η στολή μας προστατεύει από τα τσιμπήματα. Οι μέλισσες μας αναγνωρίζουν. Όχι ακριβώς, αλλά αν είμαστε ήρεμοι δεν ενοχλούνται. Η βασίλισσα Μέλισσα ζει πολλά χρόνια, ξέρεις. Όχι, πόσα χρόνια ζει περίπου? 3 με 5 χρόνια, αν όλα πάνε καλά. Τι τρώει η βασίλισσα? Τρώει βασιλικό πολτό, ένα πολύ δυνατό φαγητό. Κύριε Νίκο, γιατί αγαπάτε αυτή τη δουλειά? Με ξεκουράζει η φύση και λατρεύω το μέλι. Θα ήθελα κι εγώ να μείνω κοντά στη φύση. Η μελισσοκομεία είναι πραγματικά ξεχωριστή δουλειά. Ευχαριστώ που μου δείχνετε τόσα πολλά σήμερα. Παρακαλώ, Μαρία, μία μέρα θα γίνεις σπουδαία μελισσοκόμος. Συγγνώμη, είσαι η Μαρία. Δεν κάνω λάθος, έτσι? Ναι, είμαι η Μαρία. Συγγνώμη, γνωριζόμαστε. Ναι, είμαι ο Νίκος από το σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Α, από τη Θεσσαλονίκη. Νίκος λες. Ναι, πηγαίναμε στο ίδιο λύκειο, θυμάσαι? Συγγνώμη, δεν σε θυμάμαι καλά. Μήπως κάναμε παρέα? Ήμασταν στην ίδια τάξη, στη φυσική και στα μαθηματικά. Στη φυσική. Κάθισα πάντα μπροστά. Εσύ? Ναι, εγώ ήμουνα στο μέσο της αίθουσας, κοντά στο παράθυρο. Α, ίσως τώρα σε θυμάμαι λίγο. Είχες γυαλιά τότε. Όχι, αλλά είχα πάντα ένα κόκκινο σακίδιο μαζί μου. Το κόκκινο σακίδιο. Κάτι μου θυμίζει αυτό τώρα. Πήγαινα πάντα στην καντίνα με το σακίδιο μου. Ναι, τώρα γελάω. Αρχίζω να σε αναγνωρίζω. Πόσο έχουν αλλάξει οι καιροί, Τι κάνεις τώρα? Δουλεύω εδώ στην πόλη. Είμαι γραμματέας σε μια εταιρεία. Χαίρομαι για εσένα. Εγώ μένω ακόμα στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Ήρθες σήμερα στην Αθήνα για κάτι συγκεκριμένο. Ήρθα να δω φίλους και να περπατήσω στην πόλη. Η Αθήνα είναι όμορφη σήμερα. Ο καιρός είναι υπέροχος. Ναι, ο ήλιος λάμπει. Τέλειος καιρός για βόλτα. Βγαίνεις συχνά βόλτα ή ήρθες μόνο για λίγο? Δυστυχώς μένω λίγες μέρες. Επιστρέφω σύντομα. Τότε καλά έκανες και με σταμάτησες στον δρόμο. Χαίρομαι που σε βρήκα. Δεν περίμενα τέτοια τύχη. Κι εγώ χαίρομαι. Είναι ωραίο να συναντάς παλιούς φίλους. Να ανταλλάξουμε τηλέφωνα αν θέλεις. Ναι, ας κρατήσουμε επαφή. Μπορούμε να τα πούμε ξανά. Τέλεια. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστώ, Νίκο. Να προσέχεις και καλή διαμονή. Εσύ επίσης, Μαρία. Καλή συνέχεια στη δουλειά σου.
Να περάσεις όμορφα στην Αθήνα. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ Μαρία, τα λέμε σύντομα. Να είσαι καλά. Συγγνώμη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Βεβαίως, πείτε μου, τι σας απασχολεί? Έχασα το τρένο μου για τη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω τι να κάνω τώρα. Μην ανησυχείτε. Πότε ήταν το τρένο σας? Ήταν στις 11, αλλά το έχασα για λίγα λεπτά. Ναι, συμβαίνει συχνά εδώ. Είστε τουρίστρια? Ναι, είμαι από τη Γαλλία. Είναι η πρώτη μου φορά στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε. Πώς σας φαίνεται μέχρι τώρα? Είναι πολύ όμορφη χώρα. Οι άνθρωποι είναι φιλικοί. Χαίρομαι που το λέτε. Πάτε διακοπές ή για δουλειά? Διακοπές. Θέλω να γνωρίσω τη Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη είναι υπέροχη. Έχετε ξενοδοχείο εκεί? Ναι, έχω κάνει κράτηση σε ένα μικρό ξενοδοχείο στο κέντρο. Πολύ ωραία. Ταξιδεύετε μόνοι σας? Ναι, ταξιδεύω μόνη μου φέτος. Μπράβο σας. Το ταξίδι μόνοι είναι ωραία εμπειρία. Είναι λίγο αγχωτικό όμως, ειδικά σήμερα. Το καταλαβαίνω. Έχετε εισιτήριο για το επόμενο τρένο? Όχι ακόμα. Πού μπορώ να αγοράσω νέο εισιτήριο? Το εκδοτήριο είναι δίπλα στην αποβάθρα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι ανοιχτό τώρα. Ναι, μέχρι τις 8 το βράδυ. Ωραία. Μήπως ξέρετε πότε φεύγει το επόμενο τρένο? Το επόμενο τρένο για Θεσσαλονίκη είναι στις 2. Έχω λοιπόν αρκετό χρόνο να περιμένω εδώ. Υπάρχει μια καφετέρια στον σταθμό αν θέλετε καφέ. Καλή ιδέα. Ίσως πάω μετά. Θέλετε να καθίσετε εδώ μαζί μου μέχρι τότε? Ευχαρίστως, ευχαριστώ. Δεν ξέρω κανέναν εδώ. Μην ανησυχείτε, θα περάσει γρήγορα η ώρα. Ναι, και είναι ευκαιρία να εξασκήσω τα ελληνικά μου. Τα μιλάτε πολύ καλά ήδη. Συνεχίστε έτσι. Βασίλη, γιατί δεν ανοίγει τρύπα αυτός ο τοίχος? Δεν ξέρω, Μαρία. Είναι πολύ σκληρός ο τοίχος εδώ. Μήπως το τρυπάνι δεν είναι σωστό? Έβαλα το καλό τρυπάνι για τον μπετόν. Το κράτησες καλά κάθετα. Ναι, αλλά ο τοίχος αντιστέκεται πολύ. Θα έρθω να δω πού ακριβώς θες την τρύπα. Πρέπει να βάλουμε το ράφι εδώ για τα μπαχαρικά. Ακριβώς εδώ θες. Είναι το καλύτερο σημείο. Ναι, εδώ είναι βολικό όταν μαγειρεύω. Ωραία. Πάμε άλλη μία προσπάθεια. Περίμενε, άλλαξες μπαταρία στο τρυπάνι. Ναι, είναι καινούρια η μπαταρία. Μπορεί να έχει σίδερα μέσα ο τοίχος. Πόπο, αυτά τα διαμερίσματα της Αθήνας. Όλο εκπλήξεις όταν πας να κάνεις δουλειές. Να δοκιμάσω λίγο παραδίπλα. Ίσως λίγο πιο δεξιά, όχι κοντά στην πρίζα. Ναι, δεν θέλω να πειράξω τα καλώδια. Θες να κρατήσω εγώ το ράφι να υπολογίσεις? Ναι, κράτα το εσύ, να δω ακριβώς που πάει. Έτσι καλά, είναι ίσιο το ράφι. Ναι, μια χαρά είναι. Τώρα δοκιμάζω εδώ. Ωχ, πάλι δεν μπαίνει το τρυπάνι. Ίσως πρέπει να φωνάξουμε μαστόρο, Θα τα καταφέρω, δεν θα μας νικήσει ο τοίχος. Ξέρεις, ο μπαμπάς μου πάντα έλεγε υπομονή. Έχει δίκιο, θα κάνω άλλη μια προσπάθεια. Έχε προσοχή με τα χέρια σου. Μη φοβάσαι, όλα καλά. Κοίτα, αρχίζει να μπαίνει. Μπράβο σου, λίγο ακόμα και θα βάλουμε το ράφι. Είδες, με λίγη επιμονή όλα γίνονται. Ναι, αλλά μετά σε περιμένει κι άλλο ράφι. Ωχ, μήπως να πάρουμε διακοπές καλύτερα. Νίκο, το κέικ δεν φούσκωσε καθόλου.
Αλήθεια, Μαρία, ας κοιτάξω στον φούρνο. Το βλέπεις, είναι πολύ επίπεδο. Ναι, το βλέπω. Μάλλον κάτι δεν πήγε καλά. Έβαλα όλα τα υλικά σωστά νομίζω. Αλεύρι, ζάχαρη, αυγά, γάλα, δεν ξέχασα κάτι. Έβαλες baking powder, Μαρία. Όχ, νομίζω το ξέχασα. Γι' αυτό δεν φούσκωσε, λοιπόν. Τι να κάνουμε τώρα, ήθελα να το προσφέρω στη Θεανό. Μην ανησυχείς, μπορούμε να το φάμε κι έτσι. Μου αρέσει να ψήνω κέικ στη Θεσσαλονίκη. Και εμένα αρέσει να δοκιμάζω τα γλυκά σου. Να το βγάλουμε από τον φούρνο τώρα ή να περιμένουμε. Ας το βγάλουμε. Δεν νομίζω να φουσκώσει πια. Εντάξει, θα προσέξω περισσότερο την επόμενη φορά. Δεν πειράζει, όλοι κάνουμε λάθη. Η μητέρα μου μια φορά έβαλε αλάτι αντί για ζάχαρη. Αλήθεια, αυτό πρέπει να ήταν αστείο. Ναι, η γεύση ήταν περίεργη, αλλά γελάσαμε πολύ. Ελπίζω να μην απογοητευτεί η Θεανό. Θα της πούμε ότι είναι δική μας συνταγή. Καλή ιδέα, ποιος ξέρει, ίσως της αρέσει. Θες να δοκιμάσεις λίγο τώρα? Ναι, θα κόψω ένα κομματάκι. Δεν είναι κακό, μαλακό και νόστιμο. Το πιστεύω, είσαι καλή στη ζαχαροπλαστική. Ευχαριστώ Νίκο, θα ξαναπροσπαθήσω σύντομα. Θα σε βοηθήσω την επόμενη φορά. Σου αρέσει να μαγειρεύουμε μαζί. Πολύ. Είναι διασκεδαστικό και μαθαίνουμε μαζί. Τότε την Κυριακή να κάνουμε ένα νέο κέικ. Συμφωνώ, αυτή τη φορά θα θυμόμαστε το baking powder. Γεια σου Μαρία, χαίρομαι που σε βλέπω. Γεια σου Νίκο, τι κάνεις, όλα καλά. Ναι, αλλά σήμερα μου συνέβη κάτι απίστευτο. Τι έγινε, για πες μου. Ήμουν στο λεωφορείο πηγαίνοντας στη δουλειά. Και, Ξαφνικά, ο οδηγός σταματά στη μέση του δρόμου. γιατί σταμάτησε. Ένας σκύλος πετάχτηκε μπροστά στο λεωφορείο. Αλήθεια, τι έκανες. Φοβήθηκα πολύ, όλοι μέσα τρόμαξαν. Ο σκύλος όμως ήταν μια χαρά, δεν χτυπήθηκε. Ευτυχώς, μετά τι έγινε. Ο οδηγός φώναξε «Προσοχή με τα ζώα». Έκανες να αργήσεις στη δουλειά. Ναι, λίγο. Έφτασα 10 λεπτά αργότερα. Σε μάλωσαν στο γραφείο. Όχι, ευτυχώς. Η Άννα ήξερε τι συνέβη. Σου έβγαλε καφέ όταν έφτασες. Ναι, ήταν πολύ ευγενική, πολύ καλό παιδί. Και ο σκύλος έφυγε μετά. Ναι, μια κυρία τον πήρε και έφυγε μαζί του. Πω, τι ιστορία, έχεις πάντα περιπέτειες. Ναι, γελάσαμε όλοι μετά από αυτό. Τι πίνεις σήμερα, θέλεις έναν ελληνικό. Ναι, έναν μέτριο παρακαλώ. Εσύ? Εγώ θα πάρω έναν καπουτσίνο, αγαπημένος μου. Το καφέ αυτό είναι πολύ ωραίο, συμφωνείς? Ναι, έχει ωραία ατμόσφαιρα και μουσική. Εδώ είναι ωραία για κουβέντα και χαλάρωση. Να ξαναβρεθούμε σύντομα εδώ, Νίκο. Ναι, μου αρέσει να μιλάμε και να γελάμε μαζί. Ευχαριστώ που μοιράστηκες την ιστορία σου. Κι εγώ ευχαριστώ που άκουσες με προσοχή. Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο κομμωτήριό μας. Καλημέρα σας, χαίρομαι που ήρθα. Τι θα θέλατε να κάνουμε σήμερα στα μαλλιά σας. Θέλω απλώς ένα κούρεμα, παρακαλώ. Τέλεια, καθίστε άνετα στην καρέκλα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίο το κολλιέ σας, είναι πολύ ξεχωριστό. Ναι, μου το έφεραν δώρο από την Αφρική. Αλήθεια,
Από ποια χώρα? Από τη Σενεγάλη. Έχει όμορφες χάντρες. Πολύ ωραία. Τα χρώματα είναι έντονα. Το φορέσατε πρώτη φορά σήμερα. Ναι, σήμερα πρώτη φορά. Ήθελα να το δείξω. Καλά κάνατε. Σας πηγαίνει πολύ. Ευχαριστώ. Το αγαπώ πραγματικά. Κάποιος φίλος σας το έφερε. Ναι, ο φίλος μου ο Νίκος ταξίδεψε εκεί. Τι ωραία. Πόσο καιρό ήταν στην Αφρική? Έμεινε έναν μήνα. Μου έφερε και φωτογραφίες. Θα ήθελα κι εγώ να ταξιδέψω εκεί μια μέρα. Είναι όμορφα μέρη, όπως μου είπε ο Νίκος. Σας αρέσουν τα κοσμήματα γενικά? Ναι, αλλά αυτό το κολλιέ είναι το αγαπημένο μου. Έχει σημασία για εσάς, έτσι? Ναι, μου θυμίζει τον φίλο μου και το ταξίδι του. Πολύ ωραίο. Τι άλλο σας έφερε από εκεί? Μου έφερε και ένα μικρό ξύλινο αγαλματάκι. Α, αυτά είναι πολύ όμορφα. Τα έχω δει σε μαγαζιά. Ναι, το έχω στο σπίτι, δίπλα στο τραπέζι μου. Πολύ ωραία. Να σας κουρέψω τώρα λίγο πιο κοντά. Ναι, παρακαλώ, θέλω να φαίνεται το κολλιέ. Έγινε. Θα είναι τέλειο το νέο σας στυλ. Ευχαριστώ, ανυπομονώ να το δω στον καθρέφτη. Καλημέρα Γιάννη. Μπορώ να σε ενοχλήσω λίγο? Καλημέρα Μαρία, φυσικά πες μου. Χρειάζομαι ένα εργαλείο για το φυτό μου. Τι εργαλείο χρειάζεσαι? Μήπως έχεις μικρό κατσαβίδι? Ναι, έχω κατσαβίδι στο κουτί με τα εργαλεία. Θέλεις να σου το δανείσω τώρα? Ναι, αν δεν σε πειράζει. Καθόλου, περίμενε να το βγάλω. Ορίστε, αυτό εδώ είναι κατάλληλο. Ναι, μια χαρά. Ευχαριστώ πολύ Γιάννη. Παρακαλώ Μαρία, πόσα φυτά έχεις? Μόνο 3, αλλά θέλουν φροντίδα. Μου αρέσουν πολύ τα φυτά, έχω κι εγώ στο μπαλκόνι. Τι φυτά έχεις Γιάννη? Έχω βασιλικό και μία λεμονιά μικρή. Τέλεια. Κι εγώ θέλω να πάρω βασιλικό. Να πάρεις, μυρίζει υπέροχα στην κουζίνα. Μακάρι να έχω επιτυχία με τα φυτά μου. Με υπομονή και αγάπη όλα γίνονται. Έχεις δίκιο. Θα προσπαθήσω περισσότερο. Αν χρειαστείς βοήθεια, πες μου. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι πάντα τόσο πρόθυμος. Χαίρομαι να βοηθάω τους γείτονές μου. Πόσα χρόνια μένεις εδώ Γιάννη? Εδώ στην Αθήνα μένω 5 χρόνια. Ωραία. Εγώ μένω εδώ από πέρυσι. Καλώς όρισες στη γειτονιά μας. Ευχαριστώ. Μου αρέσει πολύ εδώ. Κι εγώ αγαπώ τη γειτονιά. Είναι ήσυχη. Ναι, όλοι είναι φιλικοί. Αυτό βοηθάει πολύ. Ακριβώς. Αν χρειαστείς άλλο εργαλείο, πες μου. Θα σου επιστρέψω το κατσαβίδι σήμερα το απόγευμα. Δεν υπάρχει βιασύνη, όποτε θέλεις. Καλημέρα Μαρία, χαίρομαι που έχουμε διάλειμμα μαζί. Καλημέρα Νίκο, κι εγώ το ίδιο. Εδώ είναι πολύ ήσυχα στον ήλιο. Ναι, έξω από το σούπερ μάρκετ είναι ωραία. Πριν δουλέψω ως ταμείας, ήμουν σερβιτόρος στη Λάρισα. Αλήθεια. Και πώς ήταν εκεί? Ήταν δύσκολα, πολλές ώρες όρθιος, πολλοί πελάτες. Το καταλαβαίνω. Εγώ δούλευα σε φούρνο στη Θεσσαλονίκη. Καθημερινά ξυπνούσα πολύ νωρίς το πρωί. Πρέπει να ήταν δύσκολο, σου άρεσε. Μου άρεσε η μυρωδιά του ψωμιού, αλλά ήμουν πάντα κουρασμένη. Εδώ, ως ταμείες, η δουλειά είναι πιο ήρεμη νομίζω. Ναι, είναι πιο σταθερό το ωράριο και κάθομαι περισσότερο. Σου λείπει ποτέ η δουλειά στον φούρνο?
Μερικές φορές όταν θυμάμαι τους πελάτες που γελούσαν. Εγώ δεν νοσταλγώ την βιασύνη του εστιατορίου. Και εδώ όμως υπάρχουν δύσκολες μέρες. Ναι, ειδικά όταν έχουμε πολύ κόσμο στο ταμείο. Ή όταν ο υπολογιστής χαλάει, αυτό με αγχώνει. Εγώ δυσκολεύομαι με τα ρέστα μερικές φορές. Το καλό είναι ότι βοηθάμε ο ένας τον άλλο. Σωστά, η ομαδική δουλειά είναι σημαντική. Έχεις κάνει και άλλες δουλειές στο παρελθόν. Ναι, για λίγο δούλεψα και σε βιβλιοπωλείο. Ωραία, θα ήθελα να δουλέψω με βιβλία. Ήταν ήσυχα, αλλά δεν είχε πολλές ώρες. Τώρα νιώθω πιο σίγουρα εδώ. Κι εγώ, έχουμε καλούς συναδέλφους. Ναι, και η Άννα είναι πολύ ευγενική μαζί μας. Συμφωνώ, θέλεις καφέ μετά το διάλειμμα. Ναι, ευχαρίστως. Είναι καλή ιδέα. Τέλεια, ας απολαύσουμε λίγο τον ήλιο πρώτα. Καλημέρα Μαρία, μπορώ να σου μιλήσω λίγο. Καλημέρα, Νίκο. Φυσικά τι συμβαίνει? Θα φύγω το Σαββατοκύριακο για τη Θεσσαλονίκη. Μπορείς να κρατήσεις τον σκύλο μου, τον Μπάμπη. Α, ο Μπάμπης, τι γλυκός. Νομίζω ναι, μπορώ. Για πόσες μέρες θα λείπεις, Νίκο? Θα φύγω Παρασκευή βράδυ και θα επιστρέψω Κυριακή. Εντάξει, τι πρέπει να κάνω για τον Μπάμπη? Να τον βγάζεις βόλτα 2 φορές τη μέρα. Του αρέσει πολύ να περπατάει στη γειτονιά. Θέλει συγκεκριμένη τροφή ή μπορώ να του δώσω από αυτά? Έχει τη δική του τροφή, θα σου τη φέρω σε σακουλάκι. Τέλεια! Χρειάζεται να τον πλύνω ή κάτι τέτοιο? Όχι, απλά να τον χτενίζεις λίγο κάθε μέρα. Είναι ήσυχος. Θα φοβηθεί αν μείνει μαζί μου. Είναι πολύ φιλικός, μην ανησυχείς. Πού θα κοιμηθεί? Χρειάζεται το κρεβατάκι του. Ναι, θα φέρω το κρεβατάκι και τα παιχνίδια του. Πολύ ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ξέρω? Αν φοβηθεί, χάιδεψέ τον λίγο, του αρέσει η προσοχή. Μην ανησυχείς, θα τον προσέχω καλά. Μου αρέσουν πολύ τα ζώα, ειδικά οι σκύλοι. Σε ευχαριστώ πολύ Μαρία, με βοηθάς πάρα πολύ. Να σου αφήσω και το τηλέφωνό μου για ώρα ανάγκης. Ναι, καλύτερα, αν χρειαστώ κάτι να σου τηλεφωνήσω. Θα σου φέρω όλα σήμερα το απόγευμα. Εντάξει, θα είμαι σπίτι μετά τις 6. Ο Μπάμπης είναι χαρούμενος που θα μείνει μαζί σου. Κι εγώ χαίρομαι, είναι τόσο χαριτωμένος. Πολύ όμορφα, ευχαριστώ ξανά Μαρία. Νίκο, παρακαλώ, θα περάσουμε ωραία με τον Μπάμπη. Να έχεις μια καλή μέρα Μαρία. Και εσύ, Νίκο, καλή επιτυχία στον δρόμο. Γεια σου, είσαι καλά σήμερα? Γεια σου. Ναι, είμαι καλά, αλλά λίγο σκεπτικός. Τι σκέφτεσαι, θες να μιλήσεις? Ναι, απλά νιώθω λίγο μόνος τελευταία. Γιατί νιώθεις έτσι? Δεν έχω πραγματικούς φίλους, μόνο γνωστούς. Είναι δύσκολο να βρεις φίλους. Ναι, αρκετές φορές απογοητεύτηκα από τους άλλους. Σε απογοήτευσαν. Τι έγινε? Κάποιοι φίλοι σταμάτησαν να μου μιλούν χωρίς λόγο. Άλλοι ήταν κοντά μου μόνο όταν είχαν ανάγκη. Λυπάμαι που το ακούω. Είναι άσχημο. Ναι, πολλές φορές ένιωσα μόνος. Δεν είσαι μόνος όμως. Εγώ είμαι εδώ. Σε ευχαριστώ πολύ Μαρία, το εκτιμώ πραγματικά. Έχεις σκεφτεί να γνωρίσεις καινούριους ανθρώπους? Ναι, αλλά φοβάμαι μήπως απογοητευτώ ξανά. Καταλαβαίνω, αλλά δεν είναι όλοι ίδιοι. Μπορείς να βρεις καλούς ανθρώπους.
Ίσως έχεις δίκιο, αλλά είναι δύσκολο στην Αθήνα. Κάποιες φορές χρειάζεται χρόνος. Μου αρέσει η παρέα σου. Είσαι καλός άνθρωπος. Κι εγώ χαίρομαι που μιλάμε τώρα. Σε ευχαριστώ που με ακούς. Φυσικά, αν ποτέ θες να μιλήσεις, να ξέρεις είμαι εδώ. Ευχαριστώ. Είσαι η πρώτη που νοιάζεται μετά από καιρό. Όλοι χρειαζόμαστε έναν φίλο δίπλα μας. Ναι, νιώθω καλύτερα όταν μιλάμε. Να μιλάμε πιο συχνά αν θες. Θα μου άρεσε αυτό, πραγματικά. Ωραία. Λοιπόν, ας απολαύσουμε τη στιγμή εδώ. Ναι, ο ήλιος είναι όμορφος σήμερα. Ακριβώς. Μερικές φορές τα απλά πράγματα είναι σημαντικά. Καλησπέρα Νίκο, πώς είσαι σήμερα? Καλησπέρα, Άννα. Είμαι καλά, εσύ? Κι εγώ καλά, μου αρέσει που καθόμαστε μαζί εδώ. Ναι, ο καναπές αυτός είναι πολύ άνετος. Μου αρέσουν οι φωτογραφίες της οικογένειάς μας γύρω μας. Και εμένα μου θυμίζουν τα παιδικά μου χρόνια. Εσύ μιλάς συχνά με τους γονείς σου. Ναι, τηλεφωνάω στη μητέρα μου κάθε βράδυ. Είναι ωραίο να έχεις κοντά την οικογένειά σου. Οι γονείς μου μένουν κοντά, στο Περιστέρι. Έχουν και αυτοί πολλές φωτογραφίες στο σπίτι τους. Εγώ μένω μακριά από τους δικούς μου, στη Θεσσαλονίκη. Τους βλέπω μόνο τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Σου λείπουν. Ναι, μου λείπουν πολύ, ειδικά η αδερφή μου. Έχεις καλή σχέση με την αδερφή σου? Ναι, μιλάμε συχνά στο τηλέφωνο και στο βίντεο. Κάναμε τα πάντα μαζί όταν ήμασταν μικρές. Εμένα ο αδερφός μου μένει στην Πάτρα. Βλεπόμαστε σπάνια, αλλά στέλνουμε μηνύματα συχνά. Η οικογένεια είναι σημαντική για τους Έλληνες. Ναι, πάντα μαζευόμαστε όλοι τα Σαββατοκύριακα. Τρώμε μαζί, γελάμε, λέμε ιστορίες. Στο σπίτι μου στην Θεσσαλονίκη μαγειρεύει η γιαγιά μου. Μας φτιάχνει συχνά μουσακά ή γεμιστά. Τι ωραία! Η μαμά μου μαγειρεύει ντολμαδάκια. Σου αρέσει το οικογενειακό τραπέζι? Ναι, με κάνει να νιώθω ευτυχισμένος. Εμένα μου αρέσει ο ήχος της οικογένειας στο σπίτι. Θέλεις να καλέσουμε την οικογένειά σου ένα βράδυ? Ναι, πολύ θα το ήθελα. Θα περάσουμε όμορφα. Σίγουρα θα γεμίσει το σπίτι γέλια. Η οικογένεια ενώνει τους ανθρώπους. Έλα Μαρία, κοίτα το λιοντάρι εκεί. Ναι, Γιάννη, είναι τόσο μεγάλο και δυνατό. Αλλά είναι πολύ ήσυχο, δεν κινείται καθόλου. Ίσως ξεκουράζεται. Κάνει ζέστη σήμερα. Αλήθεια, ο ήλιος το χτυπάει όλη μέρα. Νομίζω πως βαριέται λιγάκι εδώ στο κλουβί. Συμφωνώ, τα ζώα θέλουν ελεύθερο χώρο. Τουλάχιστον φαίνεται ήρεμο και υγιές. Πόσα χρόνια ζει ένα λιοντάρι άραγε? Στην άγρια φύση 10 με 14 χρόνια. Εδώ ίσως ζει περισσότερα, έχουν φροντίδα. Όμως του λείπει η σαβάνα της Αφρικής. Λες να θυμάται ποτέ το σπίτι του. Ίσως. Τα ζώα έχουν μνήμη, όπως εμείς. Μείναμε πολλή ώρα εδώ, είναι ήσυχο, μου αρέσει. Και μένα. Το βλέπεις πως ανασένει αργά. Ναι, τα μάτια του είναι κλειστά, ξεκουράζεται. Τα παιδιά θα ήθελαν να το δουν να περπατάει. Ναι, αλλά τώρα μάλλον κοιμάται. Ίσως βαρέθηκε όλους αυτούς τους επισκέπτες. Καταλαβαίνω, είναι καθημερινά πολύ εδώ. Εμείς όμως μιλάμε ήσυχα, δεν το ενοχλούμε. Ναι, του δείχνουμε σεβασμό.
Σου αρέσει ο ζωολογικός κήπος στη Θεσσαλονίκη? Μου αρέσει, αλλά προτιμώ τα ζώα στη φύση. Κι εγώ. Εδώ απλώς τα παρατηρούμε, δεν είναι το ίδιο. Πάντως το λιοντάρι μοιάζει βασιλιάς ακόμα και εδώ. Σωστά. Το βλέπεις πόσο περήφανο φαίνεται? Το κεφάλι του είναι ψηλά έστω κι αν δεν κινείται. Είναι ήρεμο, αλλά γεμάτο δύναμη. Θες να καθίσουμε λίγο ακόμη εδώ? Ναι, μου αρέσει να το κοιτάζω, με ηρεμεί πολύ. Και εμένα, Γιάννη, είναι μια ήσυχη στιγμή μαζί. Τι όμορφη που είναι η ατμόσφαιρα εδώ στη γιορτή. Ναι, μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα. Πήγαινα κάθε χρόνο στο Λούνα Πάρκ. Σοβαρά. Και ποιο ήταν το αγαπημένο σου παιχνίδι? Λάτρευα το καρουσέλ με τα άλογα. Εσύ? Το τρενάκι του τρόμου. Φώναζα πολύ με τους φίλους μου. Κι εγώ φοβόμουν λίγο τα γρήγορα παιχνίδια τότε. Κάθε χρόνο έπαιρνα μαλλί της γριάς. Εσύ το έτρωγες. Ναι, ακόμα το μυρίζω. Και ήθελα πάντα κρέπες. Θυμάμαι τα φώτα και τη χαρά γύρω μου. Όλα έμοιαζαν τόσο μεγάλα όταν ήμασταν παιδιά. Ακριβώς. Τα πάντα φαίνονταν μαγικά το βράδυ. Πήγαινες ποτέ στα συγκρουόμενα αυτοκινητάκια? Σπάνια. Ο αδελφός μου ήταν πιο τολμηρός. Εγώ πάντα τρακαριζόμουν με τους φίλους μου. Τις μπάλες που γεμίζεις νερό, τις θυμάσαι? Ναι, πάντα γελούσα όταν κάποιος βρεχόταν. Εγώ κρατούσα το μπαλόνι για να μην φύγει. Και μάζευα μικρά δώρα από τα παιχνίδια. Κάθε φορά ήθελα να κερδίσω ένα λούτρινο αρκουδάκι. Αλλά ήμουν άτυχος. Εσύ κέρδισες ποτέ? Μια φορά κέρδισα ένα μικρό κουκλάκι. Ωραία. Αυτές οι αναμνήσεις μένουν πάντα ζωντανές. Ναι, η μυρωδιά του popcorn μου θυμίζει εκείνα τα χρόνια. Και ο ήχος της μουσικής με κάνει να χαμογελώ ακόμα. Σήμερα βλέπω τα παιδιά να παίζουν όπως εμείς τότε. Νιώθω πάλι παιδί όταν έρχομαι σε γιορτές. Κι εγώ θέλω να ανέβουμε στο καρουσέλ μαζί κάποια στιγμή. Ναι, να θυμηθούμε τα παλιά και να γελάσουμε. Συμφωνώ, Χριστίνα. Οι γιορτές μας ενώνουν. Σωστά, Μανώλη, η ζωή θέλει χαρά και παιχνίδι. Ας απολαύσουμε τη στιγμή όπως όταν ήμασταν παιδιά. Γεια σας, είμαι η Άννα, είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σου, Άννα. Εγώ είμαι ο Νίκος, ο φύλακας εδώ. Το ζωολογικό κήπο σας είναι πολύ όμορφος. Σε ευχαριστώ πολύ. Σου άρεσαν τα ζώα μας. Ναι, μου άρεσαν πολύ οι ελέφαντες και οι καμιλοπαρδάλεις. Δεν έχω ξαναδεί ελέφαντα από κοντά. Είναι μεγάλα και πολύ ήρεμα ζώα. Τους φροντίζουμε καλά. Το πιστεύω, φαίνονται ευτυχισμένα και υγιεί. Προσπαθούμε να τους προσφέρουμε το καλύτερο περιβάλλον. Σου αρέσει να δουλεύεις με τα ζώα κάθε μέρα. Ναι, αγαπάω πολύ τα ζώα. Κάθε μέρα είναι μια νέα εμπειρία. Κάνετε πολλή δουλειά εδώ. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, αλλά και πολύ ευχάριστο ταυτόχρονα. Έχω μία γάτα στο σπίτι. Εσείς έχετε κατοικίδιο. Έχω έναν σκύλο, τον Πέτρο, στο σπίτι. Αγαπάω πολύ τα σκυλιά. Είναι καλοί φίλοι στον άνθρωπο. Συμφωνώ. Τα ζώα μας διδάσκουν αγάπη και υπομονή. Τα παιδιά χαίρονται όταν βλέπουν τα ζώα εδώ. Βεβαίως, μαθαίνουν και σέβονται τη φύση. Είναι σημαντικό να προστατεύουμε τα ζώα.
Αυτό λέμε πάντα στα μικρά παιδιά. Η πίθηκη ήταν πολύ διασκεδαστική σήμερα. Ναι, τους αρέσει να παίζουν και να κάνουν φασαρία. Υπάρχουν ζώα που φοβάσαι εσύ. Όχι, τα ξέρω καλά, αν και τα φίδια μου προκαλούν δέος. Δεν πλησίασα τα φίδια. Τα φοβάμαι λίγο κι εγώ. Είναι ακίνδυνα εδώ, είναι εκπαιδευμένα και ήρεμα. Μένετε κοντά στο ζωολογικό κήπο, Νίκο. Ναι, μένω εδώ στην Κηφισιά, πολύ κοντά. Είναι ωραίο να ζεις τόσο κοντά στη φύση. Συμφωνώ, νιώθω σπίτι μου εδώ ανάμεσα στα ζώα. Θέλω να ξαναέρθω με την αδερφή μου σύντομα. Θα χαρώ να σας δω. Ευχαριστώ για τη συζήτηση, Άννα. Κι εγώ ευχαριστώ, Νίκο. Καλή συνέχεια στη δουλειά σου. Καλημέρα, Νίκο. Πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Μαρία. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Εσύ? Κι εγώ καλά. Μου αρέσει ο ήσυχος αέρας στο γραφείο. Ναι, συμφωνώ. Η ησυχία βοηθάει στη συγκέντρωση. Δεν μπορώ να δουλέψω με πολύ θόρυβο. Εσένα σου αρέσει. Όχι, ο πολύς θόρυβος με ενοχλεί. Στο παλιό μου γραφείο είχε πάντα φασαρία. Ήταν δύσκολο να τελειώνω τη δουλειά μου. Εδώ, στην Αθήνα, η κυκλοφορία κάνει πιο πολύ θόρυβο. Ναι, αλλά εδώ μέσα έχουμε ωραία ησυχία. Αλήθεια είναι. Εσένα πώς σου φαίνεται η πολυκοσμία? Δεν μου αρέσει πολύ να βρίσκομαι σε πολύ κόσμο. Στο Σύνταγμα υπάρχουν πάντα πολλοί άνθρωποι. Και στο μετρό, εκεί έχει πάντα φασαρία τα πρωινά. Γι' αυτό προτιμώ να πηγαίνω για καφέ κάπου ήσυχα. Κι εγώ, μου αρέσουν τα ήσυχα καφέ στην Πλάκα. Τι ωραία! Λατρεύω την Πλάκα. Έχει όμορφη ατμόσφαιρα. Νιώθω πιο χαλαρός μακριά από πολυκοσμία και θόρυβο. Συμφωνώ. Στην ησυχία μπορώ να σκεφτώ καλύτερα. Επισκέπτεσαι συχνά πολυσύχναστα μέρη? Όχι συχνά. Μόνο όταν είναι απαραίτητο για δουλειά. Κι εγώ αποφεύγω τα εμπορικά κέντρα το Σαββατοκύριακο. Προτιμώ μια βόλτα στη θάλασσα ή σε ένα ήσυχο πάρκο. Είναι ωραίο να ακούς μόνο τα πουλιά και τη θάλασσα. Ναι, με χαλαρώνει. Εσύ, Νίκο, πώς χαλαρώνεις μετά τη δουλειά? Μου αρέσει να διαβάζω ή να πηγαίνω για περπάτημα. Κι εγώ παίρνω τον καφέ μου και κάθομαι στο μπαλκόνι. Η ηρεμία είναι πολύ σημαντική για εμένα. Το ίδιο και για μένα. Ο θόρυβος με κουράζει πολύ. Χαίρομαι που το γραφείο μας είναι τόσο ήσυχο. Ναι, έτσι μπορούμε να απολαμβάνουμε και τον καφέ μας. Σωστά. Να έχουμε μια ήρεμη μέρα, Μαρία. Καλή σου μέρα, Νίκο. Καλή δουλειά. Καλησπέρα, Δημήτρη. Κουράστηκες σήμερα? Καλησπέρα, Μαρία. Ναι, είμαι λίγο κουρασμένος. Κι εγώ νιώθω κουρασμένη. Η μέρα ήταν γεμάτη δουλειά. Συμφωνώ. Τελείωσαν πολλές συναντήσεις σήμερα. Ναι, οι συναντήσεις ήταν και για μένα κουραστικές. Όμως ο καφές βοηθά λίγο στο διάλειμμα. Κι εγώ πίνω συνήθως ένα τσάι μετά τις 5. Εγώ προτιμώ χαμομήλι το απόγευμα. Με χαλαρώνει. Το χαμομήλι είναι καλή ιδέα. Θα το δοκιμάσω. Τι κάνεις εσύ όταν νιώθεις κουρασμένη το απόγευμα? Περπατάω λίγο κοντά στο παράθυρο για να πάρω αέρα. Κοιτάω τη θέα. Με βοηθά να ξεκουραστώ για λίγο. Κι εγώ το κάνω, ειδικά αν έχει ωραίο καιρό. Στην Αθήνα έχει συχνά ήλιο. Αυτό βοηθά. Ναι, ο ήλιος δίνει ενέργεια, αλλά το χειμώνα είναι πιο δύσκολα. Όταν έχει κρύο, μου αρέσει μια ζεστή σοκολάτα. Και εμένα,
Μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια. Γενικά, προσπαθώ να χαλαρώσω πριν πάω σπίτι. Σωστά, αν ηρεμήσουμε εδώ, το βράδυ είναι καλύτερο. Ακούς μουσική στο διάλειμμα για να χαλαρώσεις. Ναι, βάζω ήρεμη ελληνική μουσική. Εσύ? Εγώ αγαπώ το Μάνο Χατζηδάκη, με ξεκουράζει. Ωραία επιλογή. Η μουσική είναι καλό φάρμακο για την κούραση. Συμφωνώ, μερικές φορές λύνω σταυρόλεξα για να χαλαρώσω. Πολύ καλή ιδέα. Εγώ προτιμώ να κάνω μικρές διατάσεις. Δεν το είχα σκεφτεί, ίσως το δοκιμάσω αύριο. Θα σου αρέσει. Μικρή κίνηση και αμέσως νιώθεις καλύτερα. Μετά από λίγο ξεχνάω τη δουλειά και ηρεμώ. Μπράβο Μαρία, θα προσπαθήσω να το κάνω κι εγώ. Σημασία έχει να βρίσκουμε χρόνο για μας. Ακριβώς, για να συνεχίσουμε με ενέργεια αύριο. Συμφωνώ, καλό υπόλοιπο λοιπόν Μαρία. Επίσης Δημήτρη, καλή ξεκούραση και σε σένα. Καλησπέρα Άννα, πώς ήταν η μέρα σου? Καλησπέρα Νίκο, είμαι λίγο κουρασμένη σήμερα. Σε καταλαβαίνω, σκέφτεσαι να μείνεις σπίτι το βράδυ. Ναι, μου αρέσει να χαλαρώνω στον καναπέ με ένα βιβλίο. Εσένα τι σε κάνει να θέλεις να βγεις έξω? Μου αρέσει να πηγαίνω για έναν περίπατο στο πάρκο. Ο καθαρός αέρας με βοηθάει να χαλαρώνω. Αυτό είναι ωραίο. Εγώ προτιμώ να δω μια ταινία. Έχεις κάποια αγαπημένη ταινία? Ναι, μου αρέσουν οι παλιές ελληνικές ταινίες. Εσύ τι είδους ταινίες προτιμάς? Μου αρέσουν οι κωμωδίες και τα ρομαντικά έργα. Στο σπίτι μου αρέσει να μαγειρεύω κιόλας. Τι μαγείρεψες σήμερα? Έκανα μακαρόνια με σάλτσα ντομάτας. Τέλεια! Μερικές φορές μου αρέσει να βγαίνω για φαγητό. Στην Αθήνα έχει καλά εστιατόρια. Συμφωνώ, αλλά μερικές μέρες προτιμώ την ησυχία στο σπίτι. Στο σπίτι διαβάζεις πάντα βιβλία. Όχι, μερικές φορές ακούω μουσική ή μιλάω με φίλους. Εγώ παίζω σκάκι με τον αδελφό μου online. Σου αρέσει το σκάκι? Ναι, είναι διασκεδαστικό και με βοηθά να σκέφτομαι. Όταν βρέχει, μένεις σπίτι ή βγαίνεις? Συνήθως μένω μέσα και βλέπω τηλεόραση. Πολλές φορές φτιάχνω και τσάι. Κι εγώ αγαπάω το τσάι και την κουβεντούλα με φίλους. Μερικές Κυριακές μου αρέσει να καλώ κόσμο στο σπίτι. Είναι ωραίο να περνάς χρόνο με παρέα. Συμφωνώ, οι φίλοι φέρνουν χαρά στο σπίτι. Αλλά μερικές φορές χρειάζομαι ηρεμία. Η ισορροπία είναι το καλύτερο, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, όλα με μέτρο είναι καλύτερα. Καλημέρα Μαρία, ωραίο καφέ εδώ, έτσι? Ναι Νίκο, ο χώρος είναι πολύ ζεστός. Πάντα με βλέπεις με το κινητό στο χέρι. Ναι, το παρατηρώ συχνά. Είσαι εξαρτημένος. Ίσως λίγο μου αρέσει να τσεκάρω τα νέα. Και τα κοινωνικά δίκτυα επίσης, σωστά. Ναι, κυρίως το Instagram και το Facebook. Εγώ προτιμώ να διαβάζω βιβλία στο καφέ. Το κινητό μου είναι συχνά στη τσάντα. Πώς τα καταφέρνεις, δεν βαριέσαι? Όχι, απολαμβάνω να παρατηρώ τον κόσμο γύρω μου. Εγώ νιώθω άβολα χωρίς το κινητό μου. Δοκίμασες ποτέ να το αφήσεις στο σπίτι? Μόνο μία φορά και αγχώθηκα πολύ. Χαχα, είναι αστείο, αλλά και λίγο ανησυχητικό. Μάλλον, εσένα σε ενοχλεί η τεχνολογία. Όχι, αλλά μου αρέσουν και οι ήσυχες στιγμές. Στην Αθήνα τα πάντα κινούνται γρήγορα,
Σωστά, γι' αυτό θέλω στιγμές χωρίς οθόνες. Έχεις δοκιμάσει ποτέ αποτοξίνωση από κινητό? Όχι, φοβάμαι μη χάσω κάτι σημαντικό. Σήμερα μπορείς να το αφήσεις για λίγο. Θα προσπαθήσω. Εδώ το βάζω στην τσέπη μου. Μπράβο σου. Πώς νιώθεις τώρα? Λίγο περίεργα, αλλά ήρεμα. Βλέπεις, ο καφές έχει καλύτερη γεύση τώρα. Ναι, και σε ακούω καλύτερα χωρίς ειδοποιήσεις. Είναι ωραίο να μιλάμε πραγματικά, έτσι? Συμφωνώ. Μου αρέσει αυτή η κουβέντα. Όταν φεύγουμε, βγάζουμε μαζί μία φωτογραφία. Φυσικά, αλλά χωρίς να τσεκάρεις το κινητό μετά. Συμφωνώ, θα την απολαύσω τη στιγμή. Γιώργο, πώς νιώθεις όταν έχουμε μια διαφωνία? Άννα, μερικές φορές νιώθω αγχωμένος. Κι εγώ το ίδιο, δεν μου αρέσει να τσακώνομαι. Προτιμώ να μιλάμε ήρεμα, όπως τώρα. Ναι, αυτή η καρέκλα μας ενώνει, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι άνετη και νιώθω χαλαρός εδώ. Όταν έχουμε πρόβλημα, θέλω να συζητάμε ήσυχα. Συμφωνώ, οι φωνές δεν βοηθούν. Πιστεύω πως πρέπει να ακούμε ο ένας τον άλλον. Σωστά, μερικές φορές διακόπτω, συγγνώμη. Δεν πειράζει, και εγώ καμιά φορά βιάζομαι. Είναι φυσικό. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Εγώ μεγάλωσα στην Αθήνα, εσύ στη Θεσσαλονίκη. Ίσως οι πόλεις μας να μας κάνουν διαφορετικούς. Ίσως, αλλά αυτό δεν πειράζει, έτσι μαθαίνουμε. Μου αρέσει να λύνω τις διαφορές με σεβασμό. Και εμένα, ο σεβασμός είναι σημαντικός. Τι θα κάνουμε αν ξαναέχουμε μια δύσκολη στιγμή? Θα μιλήσουμε ήρεμα εδώ σε αυτή την καρέκλα. Καλή ιδέα και ίσως να φέρουμε λίγο τσάι. Ναι, το τσάι βοηθά πάντα να ηρεμήσουμε. Για σένα, τι είναι πιο δύσκολο σε έναν καυγά? Δυσκολεύομαι να βρω τις σωστές λέξεις. Κι εγώ μερικές φορές. Είναι σημαντικό να προσπαθούμε. Όταν διαφωνούμε, μαθαίνουμε καινούρια πράγματα. Ακριβώς, ούτε όλα τα ζευγάρια συμφωνούν πάντα. Το βασικό είναι να είμαστε ομάδα. Σαν τον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ, μαζί πιο δυνατοί. Ναι. Και ας μην έχουμε πάντα τον ίδιο τρόπο σκέψης. Θέλω να συζητάμε τα πάντα, ακόμα και τα δύσκολα. Με εσένα νιώθω ασφάλεια να μιλήσω ειλικρινά. Κι εγώ το ίδιο, σε ευχαριστώ που με ακούς. Πάντα, Γιώργο, και σε ευχαριστώ που προσπαθείς. Καλημέρα, είμαι ο κύριος Παπαδόπουλος, ο οδοντίατρός σας. Καλημέρα σας. Είμαι η Μαρία. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Παρακαλώ καθίστε, πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Ήρθα για τον καθαρισμό, αλλά φοβάμαι πολύ τις βελόνες. Καταλαβαίνω, πολλοί ασθενείς έχουν τον ίδιο φόβο. Νιώθω άγχος κάθε φορά που βλέπω βελόνα. Είναι απόλυτα φυσιολογικό αυτό, Μαρία. Μικρή, είχα μια κακή εμπειρία και από τότε φοβάμαι. Θέλετε να μιλήσουμε λίγο πριν αρχίσουμε? Ναι, με βοηθάει να χαλαρώσω λίγο. Ωραία. Χρησιμοποιούμε πολύ λεπτές βελόνες πλέον. Έτσι, οι ενέσεις γίνονται πιο ήπιες και ανώδυνες. Αλήθεια, δεν το ήξερα αυτό. Κι αν πονέσω? Θα σας δώσω αναισθητικό τζέλ πριν τη βελόνα. Δηλαδή δεν θα νιώσω τίποτα. Ακριβώς. Το τζέλ μουδιάζει τα ούλα πρώτα. Κι αν πάλι αγχωθώ, τι να κάνω? Μπορώ να κάνω μικρά διαλύματα όσο χρειάζεστε. Ευχαριστώ. Αυτό με ηρεμεί κάπως.
Θέλετε να σας δείξω τη σύριγγα πριν ξεκινήσουμε? Ναι, αν μπορείτε. Έτσι ίσως φοβάμαι λιγότερο. Εδώ είναι. Βλέπετε, είναι πολύ μικρή και λεπτή. Δεν φαίνεται τόσο τρομακτική τελικά. Πολύ σωστά. Μπορείτε κι εσείς να το κρατήσετε. Ναι, ευχαριστώ. Τώρα νιώθω λίγο καλύτερα. Βλέπετε, είναι σημαντικό να εμπιστεύεστε τον γιατρό. Συμφωνώ. Η αλήθεια, εσείς με κάνετε να νιώθω ήρεμη. Χαίρομαι για αυτό, Μαρία. Είστε πολύ γενναία. Προσπαθώ. Θέλω να έχω υγιή δόντια. Έχετε πολύ ωραίο χαμόγελο. Μην το ξεχνάτε. Ευχαριστώ. Είστε πολύ ευγενικός. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε όποτε θέλετε. Ναι, είμαι έτοιμη τώρα. Πάμε. Γεια σου Νίκο. Μπορώ να σου μιλήσω λίγο? Φυσικά, Μαρία. Τι συμβαίνει? Αγόρασα κάτι σήμερα, αλλά το έχω μετανιώσει. Τι αγόρασες? Αγόρασα αυτήν τη μεγάλη τσάντα. Νόμιζα ότι θα μου αρέσει, αλλά πλέον δεν είμαι σίγουρη. Γιατί δεν σου αρέσει τώρα? Είναι πολύ μεγάλη και ακριβή για μένα. Πόσο κόστισε? Κόστισε 70€. Ουφ, πραγματικά ακριβή τσάντα. Ναι, βιάστηκα πολύ να την αγοράσω. Έχεις ακόμα την απόδειξη? Ναι, νάτι, πάνω στο τραπέζι. Αν έχεις την απόδειξη, ίσως μπορείς να την επιστρέψεις. Το σκέφτομαι, αλλά ντρέπομαι λίγο. Γιατί ντρέπεσαι? Είναι κάτι συνηθισμένο. Στην Αθήνα το κάνουμε συχνά, αλλά εγώ δεν το έχω κάνει ποτέ. Θα σε βοηθήσω αν θες να πάμε μαζί. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Είσαι πάντα τόσο καλός. Μη στεναχωριέσαι, Μαρία. Όλοι κάνουν λάθη. Απλά ένιωσα ενθουσιασμό στο μαγαζί. Η τσάντα μου φάνηκε τέλεια τότε. Ήταν καλή προσφορά. Όχι, δεν είχε έκπτωση. Τότε είναι καλύτερα να την επιστρέψεις. Ναι, έτσι σκέφτομαι κι εγώ τώρα. Θέλεις να φανταστούμε τι θα αγοράσεις αν πάρεις τα χρήματα πίσω? Ίσως ένα βιβλίο ή ένα μικρό πορτοφόλι. Καλή ιδέα. Σου πάει καλύτερα κάτι τέτοιο. Ναι, μου αρέσουν τα απλά πράγματα. Λοιπόν, πότε θες να πάμε μαζί στο μαγαζί? Αύριο το απόγευμα μετά τη δουλειά. Εντάξει, θα σε περιμένω εδώ. Καλημέρα, Έλενα. Θέλεις καφέ? Καλημέρα, Νίκο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Σήμερα έχεις δουλειά το πρωί? Ναι, πρέπει να πάω στο γραφείο στις 9. Παίρνεις πάντα το μετρό για τη δουλειά? Ναι, το μετρό είναι γρήγορο, αλλά έχει πολύ κόσμο. Κάθε μέρα ταξιδεύεις πόση ώρα? Χρειάζομαι 1 ώρα για να φτάσω. Μια ολόκληρη ώρα. Είναι μακριά το γραφείο σου. Ναι, δουλεύω στην Κηφισιά και μένω στον Πειραιά. Α, καταλαβαίνω. Είναι μεγάλη απόσταση. Ναι, μερικές φορές νιώθω κουρασμένη. Δοκίμασες ποτέ το λεωφορείο? Το λεωφορείο κάνει πιο πολύ να φτάσει. Με το αυτοκίνητο είναι καλύτερα. Δυστυχώς έχει πάντα κίνηση το πρωί. Σκέφτηκες να δουλεύεις από το σπίτι κάποιες μέρες? Η δουλειά μου θέλει παρουσία στο γραφείο. Είναι δύσκολο έτσι κάθε μέρα. Ναι, αλλά ακούω μουσική στο μετρό και χαλαρώνω. Ποια μουσική σου αρέσει το πρωί? Ακούω ελληνικά τραγούδια και λίγο ραδιόφωνο. Ωραίο. Έτσι ο χρόνος περνάει πιο γρήγορα. Ναι, και μερικές φορές διαβάζω ένα βιβλίο. Το διάβασμα στο μετρό είναι καλή ιδέα. Συμφωνώ. Ξεχνάω τα προβλήματα και ταξιδεύω. Σκέφτηκες να αλλάξεις σπίτι πιο κοντά στη δουλειά?
Σκέφτομαι, αλλά ο Πειραιάς μου αρέσει. Εδώ είναι όμορφα, κοντά στη θάλασσα. Ναι, η θάλασσα με κάνει να νιώθω καλύτερα. Ελπίζω το ταξίδι σου σήμερα να είναι εύκολο. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Θα ξεκινήσω νωρίς. Καλή διαδρομή, Έλενα. Τα λέμε το απόγευμα. Ευχαριστώ. Καλή σου μέρα. Γιάννη, το διαδίκτυο πάλι δεν δουλεύει. Ναι, το είδα. Ο υπολογιστής μου δεν έχει σύνδεση. Προσπάθησα να στείλω μήνυμα, αλλά δεν φεύγει. Έκανες επανεκκίνηση το μόντεμ. Όχι, δεν το σκέφτηκα. Να το κάνω τώρα. Ναι, ίσως αυτό βοηθήσει. Είναι δίπλα στην τηλεόραση. Εντάξει, θα το κλείσω για λίγα δευτερόλεπτα. Το άνοιξα ξανά. Τώρα περιμένουμε. Ο υπολογιστής μου ακόμα λέει χωρίς ίντερνετ. Κι εγώ δεν έχω σήμα στο τηλέφωνο μου. Μήπως έχει πρόβλημα ο πάροχος στη Θεσσαλονίκη. Ίσως. Να τηλεφωνήσουμε στην Νόβα να ρωτήσουμε. Εγώ δεν έχω δωρεάν λεπτά. Εσύ μπορείς. Ναι, μπορώ. Θα καλέσω τώρα το τεχνικό τμήμα. Περιμένω στη γραμμή, έχει πολλούς στην αναμονή. Όλοι σήμερα έχουν πρόβλημα μάλλον. Άκουσα στο ραδιόφωνο ότι έχουν βροχές στην περιοχή. Ναι, βρέχει πολύ από το πρωί. Ίσως φταίει αυτό. Αν αργήσει η Νόβα, δεν ξέρουμε πότε θα έχουμε ξανά ίντερνετ. Εγώ έχω να στείλω μια εργασία στη σχολή. Κι εγώ ήθελα να μιλήσω με τη φίλη μου τη Μαρία. Ελπίζω να λυθεί γρήγορα το πρόβλημα. Νομίζω πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή. Μήπως θες να παίξουμε ένα επιτραπέζιο όσο περιμένουμε. Καλή ιδέα. Ευτυχώς έχουμε το Μονόπολη. Θυμάσαι πως παίζεται. Ναι, το έχουμε παίξει πολλές φορές με την οικογένεια μας. Πάω να το φέρω από το ράφι. Εντάξει, εγώ διαβάζω τα ζάρια. Άντε να ξεχάσουμε λίγο το πρόβλημα με το ίντερνετ. Ίσως μέχρι να τελειώσουμε να έχει γυρίσει το σήμα. Μακάρι, ανυπομονώ πάλι να δω τα email μου. Και εγώ να κάνω βιντεοκλήση. Θα τα καταφέρουμε, μη φοβάσαι. Γιώργο, είσαι και εσύ απογοητευμένος με το ξενοδοχείο. Ναι, Μαρία, περίμενα κάτι καλύτερο εδώ. Το δωμάτιο ήταν μικρό και σκοτεινό. Και το κρεβάτι δεν ήταν άνετο καθόλου. Ούτε το μπάνιο είχε ζεστό νερό το πρωί. Το ίδιο συνέβη και σε μένα. Ήταν πολύ δυσάρεστο. Επιπλέον, το ίντερνετ δεν δουλεύει καλά. Ναι, και δεν μπορούσα να στείλω τα email μου. Επίσης, η τηλεόραση δεν λειτουργεί σωστά. Δοκίμασα να την ανοίξω, αλλά τίποτα. Και η θέα από το δωμάτιο ήταν απλά ένας τοίχος. Περίμενα να βλέπουμε τη θάλασσα ή το πάρκο. Και ο θόρυβος στο διάδρομο ήταν ενοχλητικός. Ναι, ειδικά το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Αλήθεια, οι φωτογραφίες στο ίντερνετ ήταν καλύτερες. Όταν τις είδα, νόμισα πως ήταν πολυτελές ξενοδοχείο. Ίσως πρέπει να πούμε κάτι στη ρεσεψιόν. Ναι, πρέπει να κάνουμε ένα παράπονο. Θέλω να μας εξηγήσουν γιατί τόσες διαφορές. Σίγουρα, και πρέπει να ζητήσουμε καλύτερο δωμάτιο. Συμφωνώ, μπορούμε να μιλήσουμε τώρα με τον υπάλληλο. Ελπίζω να μας ακούσουν και να λύσουν το πρόβλημα. Ακόμα και το πρωινό δεν ήταν φρέσκο σήμερα. Και ο καφές ήταν πολύ κρύος. Ναι, περίμενα καλύτερη εξυπηρέτηση. Το μόνο που μου άρεσε ήταν το χαμόγελο της καθαρίστριας. Συμφωνώ, ήταν ευγενική και πρόθυμη να βοηθήσει. Ας δούμε αν μπορούμε να αλλάξουμε ξενοδοχείο αύριο. Καλή ιδέα.
Ας κοιτάξουμε επιλογές στο διαδίκτυο. Ελπίζω να βρούμε κάτι πιο άνετο και καθαρό. Πρέπει να ρωτήσουμε και για επιστροφή χρημάτων. Ναι, θα το ζητήσω στη ρεσεψιόν. Καλημέρα σας, κυρία Παπαδοπούλου. Καλημέρα σας, κύριε Δημητρίου. Καθίστε παρακαλώ. Πώς είστε σήμερα? Καλά, ευχαριστώ. Και εσείς? Είμαι καλά, ευχαριστώ. Θέλω να μιλήσουμε για τον Νίκο. Ναι, ανησυχώ λίγο για τον γιο μου. Ο Νίκος έχει κάποιες δυσκολίες στο μάθημα. Το καταλαβαίνω. Σε ποιο μάθημα δυσκολεύεται? Στα μαθηματικά κυρίως. Δεν έχει καλούς βαθμούς. Το ξέρω, του φαίνονται δύσκολες οι ασκήσεις. Προσπαθώ να τον βοηθήσω στην τάξη. Τον ενθαρρύνω να κάνει ερωτήσεις. Είναι λίγο ντροπαλός, διστάζει να μιλήσει μπροστά σε όλους. Ναι, το έχω παρατηρήσει στην τάξη. Μπορεί να χρειάζεται παραπάνω χρόνο στα διαγωνίσματα. Μπορούμε να του δώσουμε λίγο περισσότερο χρόνο. Σας ευχαριστώ. Σπίτι κάνουμε μαζί τα μαθήματα. Πολύ καλά. Είναι σημαντικό να έχετε υπομονή. Προσπαθώ. Μπορώ να του δίνω περισσότερες ασκήσεις. Ναι, θα σας δώσω επιπλέον ασκήσεις να δουλεύετε. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Ο Νίκος είναι καλό παιδί, θέλει να μαθαίνει. Χαίρομαι που το λέτε. Νοιάζεται πολύ για το σχολείο. Ναι, απλώς θέλει λίγη βοήθεια ακόμη. Μήπως να ξεκινήσει και φροντιστήριο? Μπορεί να βοηθήσει, ειδικά για τα μαθηματικά. Θα το σκεφτώ και θα σας ενημερώσω. Ωραία. Θα συζητήσουμε την πρόοδο σε έναν μήνα. Ναι, συμφωνώ. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Σας ευχαριστώ και εγώ για τη συνεργασία. Καλή σας μέρα, κύριε Δημητρίου. Καλημέρα, κυρία Παπαδοπούλου. Νίκο, τι χάος αυτό το ταξίδι. Έλενα, πραγματικά, όλα πήγαν στραβά. Δεν βρήκαμε ταξί όταν φτάσαμε στο αεροδρόμιο. Και τώρα καθόμαστε εδώ με όλες τις βαλίτσες μας. Και η πτήση για Θεσσαλονίκη έχει καθυστέρηση. Το πρόγραμμα ήταν λάθος από την αρχή. Δεν είχαμε τα σωστά εισιτήρια για το τρένο. Η κράτηση του ξενοδοχείου δεν ήταν σωστή. Το δωμάτιο δεν είχε ούτε θέα ούτε μπαλκόνι. Ευτυχώς τουλάχιστον κάνουμε παρέα μαζί. Ναι, χωρίς εσένα θα ήταν χειρότερα. Ξέχασες που βάλαμε τα εισιτήρια. Όχι, είναι στον μπλε φάκελο, στο σακίδιό μου. Να τα ψάξω για σιγουριά. Ναι, παρακαλώ, Έλενα. Τα βρήκα. Εντάξει, τουλάχιστον αυτό λύθηκε. Μήπως θες καφέ όσο περιμένουμε? Ναι, ένας καφές θα μας βοηθήσει λίγο. Θα παραγγείλω 2 φραπέ. Σου αρέσει ο φραπέ? Ναι, αλλά χωρίς ζάχαρη παρακαλώ. Πόσο θα περιμένουμε εδώ άραγε? Είπαν τουλάχιστον 1 ώρα ακόμα. Ελπίζω να φτάσουμε στη Θεσσαλονίκη πριν βραδιάσει. Κι εγώ το ελπίζω. Έχουμε πολλά να δούμε. Να κανονίσουμε καλύτερα το επόμενο ταξίδι μας. Συμφωνώ, θα κάνω καλύτερο πλάνο. Θέλω να ταξιδέψω στη Ρόδο το καλοκαίρι. Ωραία ιδέα, να προετοιμαστούμε νωρίτερα. Σίγουρα, μαθαίνω από τα λάθη μας. Όλοι κάνουμε λάθη την πρώτη φορά. Σημασία έχει να είμαστε ήρεμοι τώρα. Έχεις δίκιο, ας απολαύσουμε τη στιγμή μαζί. Γιάννη, είδες τον έλεγχο του Νίκου? Ναι, τον κοίταξα μόλις ήρθα. Δεν είναι πολύ καλός. Έχει χαμηλούς βαθμούς στα μαθηματικά και τα ελληνικά. Το παρατήρησα κι εγώ, στεναχωρήθηκα λίγο.
Μήπως χρειάζεται περισσότερη βοήθεια στο σπίτι. Ίσως. Τον τελευταίο καιρό δυσκολεύεται να συγκεντρωθεί. Λες να τον απασχολεί κάτι. Μίλησες μαζί του. Όχι ακόμα, αλλά πρέπει να του μιλήσουμε. Σίγουρα. Πρέπει να του δείξουμε πως είμαστε δίπλα του. Να μην τον μαλώσουμε, να τον ακούσουμε πρώτα. Συμφωνώ, ίσως και να τον ρωτήσουμε για το σχολείο του. Πιστεύεις ότι του αρέσει το σχολείο? Νομίζω πως του αρέσει, αλλά έχει άγχος. Μήπως του φαίνονται δύσκολα τα μαθήματα? Ίσως μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια από τη δασκάλα. Καλή ιδέα. Η κυρία Μαρία είναι πάντα πρόθυμη. Ναι, είναι πολύ καλή δασκάλα. Να της μιλήσουμε αύριο. Ναι, να της τηλεφωνήσουμε ή να πάμε στο σχολείο. Θα ήταν καλό να κάνουμε και τα δύο αν χρειαστεί. Να οργανώσουμε και μια μικρή γωνία για διάβασμα εδώ. Ναι, στο τραπέζι της κουζίνας είναι ήσυχα το απόγευμα. Θα αγοράσω καινούρια τετράδια και μολύβια αύριο. Και εγώ θα τον βοηθώ στα μαθηματικά κάθε Σαββατοκύριακο. Μπορείς και στα ελληνικά. Είναι σημαντικά κι αυτά. Θα το κάνω με χαρά. Θέλω να τον δω να προοδεύει. Κι εγώ. Είναι καλό παιδί. Απλά θέλει ενθάρρυνση. Να του δώσουμε το χρόνο του. Δεν θέλουμε πίεση. Σωστά. Λίγη υπομονή και αγάπη χρειάζεται. Όπως λέει και η γιαγιά, με το καλό όλα γίνονται. Να του πούμε και μπράβο για την προσπάθειά του. Ναι, ο Νίκος χρειάζεται χαμόγελα, όχι μόνο συμβουλές. Συμφωνώ. Θα του μιλήσουμε μετά το φαγητό. Ναι, να τελειώσουμε πρώτα το φαγητό και μετά. Ωραία. Είμαι σίγουρη πως όλα θα πάνε καλύτερα. Γιάννη, θέλω να μιλήσουμε για τη Μαρία σήμερα. Βέβαια, Άννα, τι σε απασχολεί για το σχολείο της? Νομίζω ότι δεν της αρέσουν τα μαθηματικά. Χθες το βράδυ ήταν λίγο στεναχωρημένη. Το παρατήρησα και εγώ. Κάτι ίσως τη δυσκολεύει. Ναι, πρέπει να τη βοηθήσουμε περισσότερο. Θέλεις να κάνουμε μαζί τις εργασίες της? Ναι, νομίζω θα της δώσει αυτοπεποίθηση. Αν θέλεις μπορώ να τη βοηθώ με τα μαθηματικά. Και εγώ θα διαβάζω μαζί της ελληνική γλώσσα. Πιστεύω ότι της αρέσει να διαβάζει ιστορίες. Ναι, αγαπάει τα παραμύθια και τα περιοδικά. Την Κυριακή μπορούμε να πάμε στη βιβλιοθήκη. Ωραία ιδέα. Έχει διαλέξει καινούρια βιβλία. Νομίζω της άρεσε ένα βιβλίο για τη θάλασσα. Να της δώσουμε περισσότερο χρόνο για διάβασμα. Συμφωνώ. Επίσης, ίσως να δοκιμάσει ένα σπορ. Ναι, η φίλη της παίζει βόλεϊ στη γειτονιά. Θα ήταν ωραίο να συμμετέχει και η Μαρία. Ας της το προτείνουμε σήμερα το βράδυ. Ναι, αλλά να μην αγχωθεί με τα πολλά πράγματα. Σωστά, πρέπει να έχει χρόνο και για να ξεκουραστεί. Την βλέπω συχνά να ζωγραφίζει μόνη της. Ναι, της αρέσουν τα χρώματα και τα ζωάκια. Μπορούμε να της αγοράσουμε νέους μαρκαδόρους. Καλή ιδέα, ίσως και χρωματιστά τετράδια. Πόσο γρήγορα μεγαλώνει. Θυμάσαι τις πρώτες μέρες. Ναι, θυμάμαι όταν πρωτοπήγε στον νηπιαγωγείο. Ήταν πολύ ντροπαλή τότε, αλλά τώρα είναι δυνατή. Προχθές η δασκάλα είπε πως συμμετέχει πολύ. Αυτό με κάνει περήφανο. Έχουμε καλό παιδί. Ναι, και πρέπει να την ακούμε όταν μας μιλάει. Συμφωνώ. Μια ανοιχτή αγκαλιά και υπομονή πάντα. Νίκο, κοίτα τον υπολογιστή. Κάτι δεν πάει καλά. Τι έγινε, Μαρία?
Τι βλέπεις? Το email μου είναι ανοιχτό, αλλά δεν το άνοιξα εγώ. Νομίζω ότι κάποιος άλλος μπήκε στο λογαριασμό μου. Ήσουνα συνδεδεμένη χθες το βράδυ. Όχι, το είχα κλείσει πριν κοιμηθώ. Περίεργο. Δες αν υπάρχουν περίεργα email. Έχει σταλεί ένα μήνυμα που δεν έγραψα εγώ. Έχει παραλείπτει τον φίλο μου τον Γιώργο. Διάβασέ το. Τι γράφει το μήνυμα? Λέει, στείλε μου τον κωδικό που χρησιμοποίησες χτες. Μαρία, μην το αγνοήσεις. Να αλλάξουμε τον κωδικό τώρα. Ναι, έχεις δίκιο. Πρέπει να το κάνω αμέσως. Θέλεις βοήθεια με την αλλαγή του κωδικού? Ναι, σε παρακαλώ. Δεν είμαι καλή σε αυτά. Πάμε στις ρυθμίσεις λογαριασμού και πατάμε αλλαγή. Εντάξει, έβαλα καινούριο κωδικό. Πρόσεξε να είναι δυνατός. Βάλε γράμματα και αριθμούς. Έβαλα και ένα σύμβολο. Ελπίζω να είναι ασφαλής τώρα. Μπράβο Μαρία. Άλλαξε και τις ερωτήσεις ασφαλείας. Καλή ιδέα. Βάζω άλλη απάντηση τώρα. Θυμάσαι αν έκανες κλικ σε κάποιο ύποπτο σύνδεσμο. Χτες άνοιξα ένα email από το ταχυδρομείο. Νόμιζα ότι ήταν κανονικό μήνυμα από τα ΕΛΤΑ. Ίσως αυτό ήταν. Συμβαίνουν συχνά τέτοια. Να το θυμάσαι Μαρία. Μη δέχεσαι ύποπτα μηνύματα. Έχεις δίκιο. Θα είμαι πιο προσεκτική στο μέλλον. Μήπως να ελέγξεις και τους άλλους λογαριασμούς σου? Ναι, έχω λογαριασμό Facebook και Instagram. Θα αλλάξω και εκεί τους κωδικούς αμέσως. Πολύ καλά. Θέλεις να ειδοποιήσουμε και το Γιώργο? Ναι, να του πω να αγνοήσει εκείνο το μήνυμα. Όλα θα πάνε καλά Μαρία. Μη φοβάσαι. Σε ευχαριστώ Νίκο, με βοήθησες πολύ σήμερα. Καλησπέρα Νίκο, είσαι καλά σήμερα? Καλησπέρα Μαρία. Είμαι καλά αλλά σκεπτικός. Τι σε απασχολεί, θέλεις να μιλήσεις? Ναι, σκεφτόμουν κάποια πράγματα που μετανιώνω. Κι εγώ έχω μερικές φορές τέτοια σκέψη. Γιατί ακριβώς μετανιώνεις? Μετανιώνω που δεν ταξίδεψα περισσότερο όταν ήμουν φοιτητής. Κι εγώ ήθελα να πάω στην Κρήτη, αλλά δεν πήγα ποτέ. Στην Κρήτη υπάρχει υπέροχη θάλασσα. Θα σου άρεσε. Το ξέρω, κάθε φορά το αναβάλω για αργότερα. Πολλές φορές αφήνουμε πράγματα για το μέλλον. Ναι, και μετά το μετανιώνουμε. Το ίδιο έπαθα με τα Ιταλικά. Ήθελα να μάθω τη γλώσσα, αλλά ποτέ δεν ξεκίνησα. Δεν είναι αργά όμως. Μπορείς να ξεκινήσεις τώρα. Ίσως έχεις δίκιο. Τι άλλο μετανιώνεις? Μετανιώνω που δεν είπα συχνά «σ' αγαπώ» στους γονείς μου. Και εγώ νιώθω το ίδιο με την αδελφή μου. Πάντα λέω θα της τηλεφωνήσω αύριο. Ας τηλεφωνήσουμε σήμερα. Δεν πρέπει να περιμένουμε. Έχεις δίκιο. Μερικές φορές φοβάμαι να εκφράσω τα συναισθήματά μου. Εγώ επίσης φοβάμαι μήπως γελιοποιηθώ. Όμως όταν το κάνεις νιώθεις καλύτερα μετά. Ναι, αισθάνομαι ελεύθερος όταν μιλάω ανοιχτά. Μετανιώνω που δεν ρώτησα τη γιαγιά μου περισσότερα για το παρελθόν. Κι εγώ. Μου άρεσαν πάντα οι ιστορίες του παππού μου. Τελικά όλοι έχουμε μικρές και μεγάλες λύπες. Σημασία έχει να μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Ακριβώς. Και να ζούμε περισσότερο στο παρόν. Να συμφωνήσουμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Ναι, ας ξεκινήσουμε με ένα ταξίδι το καλοκαίρι. Τέλεια ιδέα Μαρία. Ας μην αφήσουμε τίποτα για αύριο. Συμφωνώ. Ζήτω στα όνειρά μας, Νίκο.
Κώστα, πόσες εφαρμογές έχεις στο κινητό σου? Δεν ξέρω, Ελένη, νομίζω πάρα πολλές. Κι εγώ το ίδιο. Κάποιες δεν τις έχω ανοίξει ποτέ. Ναι, για παράδειγμα, έχω μία εφαρμογή για φακούς. Εγώ έχω 3 εφαρμογές καιρού. Γιατί τόσο πολλές? Χάχα, κι εγώ τις ίδιες έχω, δεν χρειάζομαι τόσες. Μερικές εφαρμογές είναι απλά περιττές. Έχεις εφαρμογή για βήματα, τη χρησιμοποιείς. Όχι πια. Την είχα βάλει, αλλά τώρα την ξέχασα. Εσύ παρακολουθείς τα βήματά σου κάθε μέρα. Όχι πάντα, μόνο όταν πάω μεγάλη βόλτα. Έχω και μία εφαρμογή για συνταγές, αλλά δεν μαγειρεύω. Κι εγώ, τόσες εφαρμογές και πάντα παραγγέλνω φαγητό. Θυμάσαι την εφαρμογή που σε βοηθά να ποτίζεις τα φυτά? Ναι, αλλά δεν έχω φυτά τώρα. Τελείως άχρηστη. Πρέπει να διαγράψουμε μερικές εφαρμογές σήμερα. Καλή ιδέα. Θα ξεκινήσω με τα παιχνίδια που δεν παίζω. Εγώ θα αφαιρέσω τις παλιές εφαρμογές ταξιδιών. Δεν θα πάω στην Αθήνα σύντομα έτσι κι αλλιώς. Έχω μια εφαρμογή για εκπτώσεις που ποτέ δεν ανοίγω. Μερικές φορές κατεβάζω εφαρμογές επειδή είναι δωρεάν. Κι εγώ το κάνω αυτό. Μετά ξεχνάω ότι τις έχω. Ο χώρος στο κινητό μου πάντα γεμίζει γρήγορα. Το ίδιο και το δικό μου. Πρέπει να αδειάσω μνήμη. Θα νιώσουμε καλύτερα αν κάνουμε λίγη τάξη σήμερα. Συμφωνώ. Θα βρω και παλιές φωτογραφίες να σβήσω. Είναι ωραία να έχουμε λίγο ελεύθερο χώρο ξανά. Ναι, καινούριες εφαρμογές θα έχουν χώρο πια. Χάχα, ελπίζω να μην κατεβάσουμε πάλι άχρηστες. Ας υποσχεθούμε να τα κρατάμε απλά από εδώ και πέρα. Συμφωνώ, Κώστα. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Πάμε να δούμε ποιος θα τελειώσει πρώτος. Καλημέρα Μαρία, είσαι καλά σήμερα? Καλημέρα, Δημήτρη. Ειλικρινά νιώθω κουρασμένη. Κι εγώ δεν έχω καθόλου ενέργεια τελευταία. Μήπως κοιμήθηκες λίγο χθες? Ναι, κοιμήθηκα αργά και ξύπνησα νωρίς. Εγώ επίσης. Ίσως φταίει η ζέστη αυτές τις μέρες. Το καλοκαίρι στην Αθήνα είναι πάντα δύσκολο. Πίνεις αρκετό νερό. Η ζέστη κουράζει πολύ. Προσπαθώ, αλλά ξεχνάω συχνά στη δουλειά. Κι εγώ θέλω να προσέχω την υγεία μου. Σκέφτηκα να αρχίσω να περπατάω το απόγευμα. Καλή ιδέα. Η άσκηση βοηθάει πολύ. Εσύ κάνεις κάτι για περισσότερη ενέργεια. Τρώω πολλά φρούτα τώρα το καλοκαίρι. Το πρωί τρώω συνήθως καρπούζι ή πορτοκάλι. Μου αρέσει πολύ το καρπούζι. Δίνει φρεσκάδα. Πίνεις καφέ το πρωί. Βοηθάει μερικές φορές. Ναι, πίνω έναν καφέ κάθε πρωί. Εσύ? Κι εγώ με λίγο γάλα. Μου αρέσει η γεύση. Νιώθεις καλύτερα μετά τον καφέ? Λίγο, αλλά προτιμώ τον χυμό πορτοκάλι. Έχεις σκεφτεί να πάρεις βιταμίνες? Όχι ακόμα. Νομίζω τα φρούτα βοηθούν αρκετά. Η διατροφή παίζει μεγάλο ρόλο στην ενέργεια. Έχεις άγχος τελευταία, Δημήτρη? Ναι, η δουλειά με πιέζει πολύ αυτές τις μέρες. Κάποιες φορές το άγχος μας κουράζει περισσότερο. Μπορούμε να χαλαρώνουμε λίγο το απόγευμα. Ίσως να πίνουμε μαζί καφέ και να συζητάμε. Μου αρέσει να το κάνουμε συχνά, να ξεφεύγουμε. Χαίρομαι που σε έχω φίλη, Μαρία. Κι εγώ, Δημήτρη, οι φίλοι δίνουν ενέργεια. Ας πιούμε τον καφέ μας και ας χαλαρώσουμε. Γεια σου, Νίκο. Τι ωραία μέρα σήμερα στο πάρκο.
Ναι, Μαρία, ο ήλιος λάμπει και όλα είναι πράσινα. Μου αρέσει να περπατώ εδώ όταν έχει καλό καιρό. Κι εγώ, ο καθαρός αέρας με κάνει ευτυχισμένο. Τι άλλο σε κάνει χαρούμενο, Νίκο? Όταν είμαι με τους φίλους μου νιώθω υπέροχα. Μου αρέσει να γελάμε και να λέμε ιστορίες. Συμφωνώ, το γέλιο είναι σημαντικό για τη ζωή μας. Επίσης, αγαπώ τη μουσική. Ακούς μουσική συχνά? Ναι, ακούω ελληνική μουσική κάθε μέρα. Ο Μίκης Θεοδωράκης είναι ο αγαπημένος μου συνθέτης. Τέλεια! Εμένα μου αρέσει και ο Μάνος Χατζηδάκης. Η μουσική γεμίζει την καρδιά μου με χαρά. Επιπλέον, αγαπώ τα ταξίδια στη φύση. Όταν πηγαίνω βόλτα στο βουνό νιώθω ελεύθερος. Κι εγώ, μου αρέσουν οι εκδρομές με την οικογένειά μου. Προτιμάς βουνό ή θάλασσα, Νίκο? Και τα δύο, η Ελλάδα έχει υπέροχα τοπία. Ναι, το βλέπω και εδώ στο πάρκο. Είναι πολύ όμορφα. Μου αρέσει να παρατηρώ τα δέντρα και τα πουλιά. Οι ήχοι της φύσης με κάνουν να αισθάνομαι ήρεμη. Εγώ γαληνεύω όταν ακούω τα πουλιά να τραγουδούν. Τι άλλο σε κάνει ευτυχισμένη, Μαρία? Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία κάτω από το φως του ήλιου. Ιδιαίτερα αγαπώ την ποίηση του Ελίτη. Υπέροχη επιλογή. Εγώ διαβάζω μυθιστορήματα. Η καλή παρέα και ένα ωραίο βιβλίο είναι το καλύτερο. Συμφωνώ. Νιώθω ευτυχία με απλά πράγματα. Όπως σήμερα, μαζί σου, σε αυτό το όμορφο πάρκο. Είναι ωραίο που μοιραζόμαστε τις χαρές μας, Μαρία. Η ζωή είναι πιο όμορφη όταν είμαστε μαζί. Σε ευχαριστώ, Νίκο. Είμαι πολύ χαρούμενη σήμερα. Κι εγώ, Μαρία, ας απολαύσουμε αυτή τη στιγμή. Καλημέρα, Νίκο. Πώς σου φαίνεται το νέο χαλί? Καλημέρα, Μαρία. Δεν μου αρέσει πολύ το χρώμα. Α, καταλαβαίνω. Δεν σου αρέσει το μπλε. Όχι πολύ. Προτιμώ κάτι πιο ουδέτερο, όπως το γκρι. Γιατί προτιμάς το γκρι? Είναι πιο ήσυχο. Ναι, νιώθω ότι ταιριάζει πιο πολύ με τα έπιπλα. Είναι σωστό. Αλλά το μπλε δίνει ζωντάνια στο σαλόνι. Ίσως, αλλά το βρίσκω λίγο έντονο για μένα. Θες να δοκιμάσουμε άλλο χρώμα? Έχω κι άλλα δείγματα. Ναι, θα ήθελα να δω μερικές επιλογές. Έχουμε και πράσινο ή μπέζ. Πώς σου φαίνονται? Το μπέζ μου αρέσει. Είναι ήρεμο και φωτεινό. Το μπέζ είναι κλασικό. Να το βάλω κάτω να δεις. Ναι, σε ευχαριστώ. Θέλω να το δω με τα φωτιστικά. Ορίστε, το απλώνω στο πάτωμα. Σου φαίνεται καλύτερο. Ναι, τώρα το δωμάτιο φαίνεται πιο ζεστό. Συμφωνώ. Το φως κάνει το μπέζ να δείχνει όμορφο. Νομίζω το μπέζ ταιριάζει περισσότερο με τις κουρτίνες. Σίγουρα. Και με τον καναπέ σου πάει πολύ. Ευχαριστώ, Μαρία. Έχεις πάντα καλές ιδέες. Χαίρομαι που σε βοηθάω. Θες να αλλάξω και τα μαξιλάρια? Ίσως αν έχεις κάποια απλά σχέδια με απαλά χρώματα. Έχω μερικά μπέζ και καφέ. Να τα βάλω στον καναπέ. Ναι, ας τα δούμε. Θέλω να είναι ήρεμη η ατμόσφαιρα. Να βάλω και ένα μικρό λευκό τραπέζι δίπλα σου. Καλή ιδέα. Θα είναι βολικό για τον καφέ μου. Πολύ ωραία. Θέλεις να δεις και καινούριες κουρτίνες? Όχι, οι τωρινές μου αρέσουν πολύ. Τέλεια τότε. Έχουμε σχεδόν τελειώσει τη διακόσμηση. Ευχαριστώ πολύ για όλα, Μαρία. Έκανες υπέροχη δουλειά. Χαίρομαι που είσαι ευχαριστημένος, Νίκο. Ναι, τώρα νιώθω το σπίτι μου πιο όμορφο.
Αυτό ήθελα. Αν χρειαστείς κάτι άλλο, πες μου. Γιάννη, πάντα καθυστερώ να αρχίσω τη δουλειά μου. Και εγώ, Μαρία, σήμερα κοιτούσα το κινητό 1 ώρα. Το ίδιο κάνω κι εγώ. Σκέφτομαι άλλες δουλειές πρώτα. Αντί να δουλεύω, τακτοποίησα το γραφείο. Χάχα, κι εγώ μάζεψα χαρτιά αντί να γράψω το email. Γιατί πάντα τα αφήνουμε όλα για αργότερα. Δεν ξέρω. Μάλλον βαριόμαστε εύκολα. Ίσως ή φοβόμαστε ότι δεν θα τα κάνουμε καλά. Ναι, μερικές φορές νιώθω άγχος να ξεκινήσω. Εγώ επίσης. Μετά όμως έχω περισσότερο άγχος. Καμιά φορά λέω, από Δευτέρα θα δουλέψω σωστά. Και έρχεται η Δευτέρα και τίποτα πάλι. Ίσως πρέπει να βάλουμε ένα μικρό στόχο κάθε μέρα. Καλή ιδέα. Να γράφουμε μία μικρή λίστα, ίσως. Ναι, να σημειώσουμε 3 πράγματα για σήμερα. Συμφωνώ. Θα δοκιμάζουμε κάθε μέρα να τα κάνουμε. Δουλεύεις καλύτερα το πρωί ή το απόγευμα, Γιάννη? Συνήθως το απόγευμα είμαι πιο συγκεντρωμένος. Εγώ το πρωί. Μετά κουράζομαι εύκολα. Ναι. Σπίτι έχει πολλές δυσκολίες για συγκέντρωση. Συνεχώς βλέπω την κουζίνα και σκέφτομαι τον καφέ. Εγώ σκέφτομαι να δω τηλεόραση ή να παίξω στο κινητό. Πώς μπορούμε να σταματήσουμε την αναβλητικότητα? Ίσως αν δουλεύουμε μαζί βοηθάει. Ναι, η παρουσία σου με κάνει να συγκεντρώνομαι. Και εγώ, σήμερα τουλάχιστον ξεκινήσαμε να μιλάμε. Ένα βήμα τη φορά, ας γράψουμε τη λίστα μας τώρα. Ναι, ας ξεκινήσουμε με ένα μικρό στόχο για σήμερα. Αύριο μπορούμε να δούμε αν τα καταφέραμε. Συμφωνώ, Μαρία. Μαζί θα τα καταφέρουμε καλύτερα. Σε ευχαριστώ που συζητάμε. Με βοηθάει πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Καλημέρα, Ελένη. Ωραία μέρα για καφέ, έτσι δεν είναι? Καλημέρα, Γιώργο. Ναι, μου αρέσει αυτό το καφέ. Σκεφτόμουν κάτι. Πώς νιώθεις όταν σε κρίνουν? Εξαρτάται από τον τρόπο. Μερικές φορές στεναχωριέμαι. Ναι, κι εγώ. Δεν είναι πάντα εύκολο. Όταν η κριτική είναι καλή, με βοηθάει να βελτιωθώ. Συμφωνώ. Αλλά αν είναι άδικη, με ενοχλεί πολύ. Προσπαθώ να σκέφτομαι ότι δεν ξέρουν πάντα όλη την αλήθεια. Σωστά. Εγώ προσπαθώ να ακούω με υπομονή. Δεν απαντάω αμέσως, παίρνω λίγο χρόνο. Καλή ιδέα. Μερικές φορές απαντώ γρήγορα και το μετανιώνω. Το έχω κάνει κι εγώ. Μετά νιώθω άσχημα. Έχω μάθει να ρωτάω γιατί με κρίνουν. Με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνω καλύτερα την άποψή τους. Πολύ έξυπνο. Εγώ συνήθως προσπαθώ να χαμογελάω. Το χαμόγελο βοηθάει πάντα. Δείχνει ότι είμαστε ήρεμοι. Η δουλειά μου έχει συχνά κριτική. Εσύ πώς το διαχειρίζεσαι? Στη δουλειά μου στην Αθήνα μιλάμε ανοιχτά. Οι συνάδελφοί μου λένε τι δεν τους αρέσει, αλλά με σεβασμό. Μακάρι να ήταν όλοι έτσι. Μερικοί γίνονται σκληροί. Ναι, αλλά προσπαθώ να κρατώ μόνο τα χρήσιμα σχόλια. Πώς νιώθεις όταν σε κρίνει κάποιος φίλος? Αν είναι φίλος, ακούω προσεκτικά. Θέλω να μάθω. Κι εγώ. Οι φίλοι το κάνουν επειδή νοιάζονται, πιστεύω. Συμφωνώ. Οι φίλοι θέλουν να μας βοηθήσουν. Έχεις μάθει κάτι σημαντικό από την κριτική? Ναι, έχω μάθει να βελτιώνω τη συμπεριφορά μου. Μερικές φορές η κριτική με έκανε πιο δυνατή. Και μένα, η κριτική με βοηθά να καταλάβω τον εαυτό μου.
πιστεύεις ότι οι Έλληνες κάνουν πολύ κριτική? Νομίζω πως ναι, αλλά συνήθως είναι καλοπροαίρετοι. Συμφωνώ. Σημασία έχει πώς τη δεχόμαστε εμείς. Έτσι είναι. Θες άλλο καφέ? Ναι, ευχαριστώ Γιώργο. Πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Καλημέρα, είστε εδώ για το τρένο για Θεσσαλονίκη? Ναι, καλημέρα. Περιμένω το τρένο των 10 και 15. Και εγώ το ίδιο. Άκουσα ότι είχε μία μικρή καθυστέρηση. Ναι, το ανακοίνωσαν από τα μεγάφωνα πριν λίγο. Ελπίζω να μην περιμένουμε πολύ. Έχω ραντεβού στη Θεσσαλονίκη. Πηγαίνω να δω την οικογένειά μου μετά από καιρό. Ωραίο. Από πού είστε? Είμαι από τη Βέρεια. Εσείς? Από Αθήνα, αλλά σπουδάζω στη Θεσσαλονίκη τώρα. Μπράβο! Τι σπουδάζετε? Φιλολογία. Εσείς δουλεύετε ή σπουδάζετε? Δουλεύω σε ένα σχολείο στη Βέρεια. Δάσκαλα δηλαδή. Πολύ ωραία. Ναι, μου αρέσει η δουλειά στο σχολείο. Με συγχωρείτε. Μόλις άκουσα μια νέα ανακοίνωση. Τι είπαν? Το τρένο θα έρθει επιτέλους? Δυστυχώς όχι. Είπαν ότι το τρένο ακυρώθηκε. Αλήθεια. Τι θα κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω. Ίσως υπάρχει επόμενο τρένο. Πότε είναι το επόμενο τρένο για Θεσσαλονίκη? Νομίζω στις 12:30, αλλά πρέπει να ρωτήσουμε. Κρίμα. Ήθελα να φτάσω νωρίς σήμερα. Κι εγώ. Θα περιμένουμε εδώ μαζί. Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ για την παρέα. Παρακαλώ, πίνετε καφέ εσείς το πρωί? Βέβαια, μ' αρέσει πολύ ο καφές. Υπάρχει ένα καφέ δίπλα στον σταθμό αν θέλετε. Καλή ιδέα, αλλά να μείνουμε εδώ να ακούσουμε ανακοινώσεις. Σωστά. Να μην χάσουμε κάποια πληροφορία. Έχετε δίκιο. Περιμένουμε και βλέπουμε. Έτσι κι αλλιώς με καλή παρέα περνάει η ώρα. Συμφωνώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα δούμε τι θα γίνει. Καλημέρα Μαρία, πώς σου φαίνεται ο πάγκος εδώ? Καλημέρα, Νίκο. Έχει πολλά φρούτα και λαχανικά. Όμως δεν μου αρέσει πολύ ο πολιτής. Γιατί το λες αυτό? Νομίζω ότι είναι λίγο πονηρός. Τι σε έκανε να το πιστεύεις αυτό? Πέρσι μου έδωσε κακά μήλα, θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Είχες δίκιο τότε. Σήμερα τον άκουσα να λέει ψέματα σε μια κυρία. Τι της είπε? Είπε ότι τα πορτοκάλια είναι φρέσκα, αλλά δεν είναι. Τα πορτοκάλια φαίνονται παλιά αλήθεια. Δεν θα ήθελα να αγοράσω κάτι από αυτόν. Συμφωνώ μαζί σου. Ας δούμε κάποιον άλλον πάγκο. Υπάρχει ένας πολιτής από τη Σπάρτη που είναι καλός. Μέχρι να πάμε, ας μιλήσουμε λίγο εδώ. Σου φαίνεται συμπαθητικός ο κόσμος εδώ. Ναι, αλλά πάντα πρέπει να προσέχουμε στους πολιτές. Έχεις δίκιο. Μερικοί προσπαθούν να κλέψουν. Ο φίλος μου ο Γιάννης πάντα λέει να διαλέγω μόνη μου. Κι εγώ πάντα ελέγχω τις τιμές πριν αγοράσω. Κοίτα, ο πολιτής μας κοιτάζει παράξενα. Ίσως κατάλαβε ότι δεν θα αγοράσουμε κάτι. Δεν πειράζει, έχουμε επιλογές εδώ στην αγορά. Σίγουρα, πάμε μετά στο περίπτερο του κυρίου Αντρέα. Σου αρέσουν τα φρούτα του κύριου Αντρέα? Ναι, είναι πάντα φρέσκα και νόστιμα. Το ίδιο νομίζω κι εγώ. Θα πάρουμε και μέλι εκεί. Ναι, θέλω να δοκιμάσουμε το μέλι της Μάνης. Ωραία! Ας χαμογελάσουμε, μην καταλάβει ο πολιτής. Έχεις δίκιο Μαρία, ας φαινόμαστε ευγενικοί. Ευχαριστώ Νίκο, πάντα με προσέχεις. Και εσύ με νοιάζεσαι, πάμε να δούμε τα άλλα.
Καλημέρα, μπορώ να σας βοηθήσω. Καλημέρα, έχω ένα πρόβλημα με το λάπτοπ μου. Δεν ανοίγει καθόλου. Α, καταλαβαίνω. Πότε ξεκίνησε το πρόβλημα? Χθες το βράδυ, ξαφνικά σταμάτησε να λειτουργεί. Προσπαθήσατε να το φορτίσετε. Ναι, το έβαλα στην πρίζα, αλλά τίποτα. Έχετε τον φορτιστή μαζί σας? Ναι, φυσικά, να σας τον δώσω. Ναι, παρακαλώ. Θέλω να ελέγξω τον φορτιστή πρώτα. Μερικές φορές το πρόβλημα είναι απλό. Θα ήθελα να είναι κάτι εύκολο στην επισκευή. Καταλαβαίνω. Πώς λέγεστε? Με λένε Ελένη Παπαδοπούλου. Χάρηκα, Ελένη. Είστε από την Αθήνα. Όχι, είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά μένω εδώ τώρα. Ωραία. Τώρα θα κοιτάξω το λάπτοπ σας. Ακούγεται κάποιον ήχο όταν το ανοίγετε? Όχι, δεν ακούγεται τίποτα απολύτως. Η οθόνη παραμένει μαύρη συνέχεια. Ναι, είναι τελείως μαύρη. Έπεσε νερό ή χτυπήθηκε πρόσφατα το λάπτοπ? Όχι, το προσέχω πολύ. Εντάξει, θα χρειαστώ λίγη ώρα να το ελέγξω. Μπορεί το πρόβλημα να είναι στην μητρική πλακέτα. Είναι ακριβή η επισκευή αν είναι αυτό. Δεν μπορώ να ξέρω ακόμα, πρέπει να το ανοίξω. Εντάξει, θα περιμένω εδώ. Ελένη, μήπως έχετε σημαντικά δεδομένα μέσα? Ναι, έχω αρχεία δουλειάς και φωτογραφίες. Θα προσπαθήσω να τα κρατήσω όλα ασφαλή. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να τα καταφέρετε. Κάνω ό,τι μπορώ, θα σας ενημερώσω σε λίγο. Περιμένω νέα σας. Ευχαριστώ και πάλι. Καλησπέρα, Κώστα. Είδες τα παπούτσια έξω? Καλησπέρα Μαρία. Ναι, τα είδα πάλι εκεί. Είναι του κυρίου Γιάννη από το διπλανό διαμέρισμα. Ναι, κάθε μέρα αφήνει τα παπούτσια του έξω. Με ενοχλεί λίγο. Ο διάδρομος δεν είναι για παπούτσια. Συμφωνώ. Μερικές φορές υπάρχει και άσχημη μυρωδιά. Ειδικά όταν βρέχει, γίνονται ακόμα πιο βρώμικα. Του το έχεις πει ποτέ? Όχι, δεν το έχω πει. Ντρέπομαι λίγο να του μιλήσω. Και εγώ. Αλλά κάποιος πρέπει να το συζητήσει μαζί του. Ίσως μπορούμε να του το πούμε ευγενικά. Ναι, δεν θέλω να δημιουργήσω πρόβλημα. Θα μπορούσαμε να γράψουμε ένα μικρό σημείωμα. Καλή ιδέα. Μπορούμε να το αφήσουμε στην πόρτα του. Τι να γράψουμε, να το κάνουμε απλό και φιλικό. Κύριε Γιάννη, μπορείτε να βάλετε τα παπούτσια μέσα. Κάτι σαν αυτό. Ο διάδρομος πρέπει να μείνει καθαρός. Ναι, ευχαριστούμε για την κατανόηση. Πολύ ωραίο. Να το γράψω εγώ. Ναι, γράψε το εσύ. Έχεις ωραία γράμματα. Εντάξει, θα το γράψω σε λίγο. Ελπίζω να το καταλάβει και να μην παρεξηγηθεί. Νομίζω πως είναι λογικός άνθρωπος. Συχνά μας λέει καλημέρα όταν μας βλέπει. Ναι, είναι πάντα ευγενικός στη γειτονιά. Εσύ αφήνεις ποτέ τα παπούτσια σου έξω? Όχι, πάντα τα βάζω μέσα στο σπίτι μου. Κι εγώ. Η μαμά μου το έλεγε πάντα. Στην Αθήνα είναι συνηθισμένο να έχουμε καθαρούς διαδρόμους. Ναι, έτσι πρέπει να είναι σε όλα τα κτίρια. Λοιπόν, αύριο βλέπουμε αν άλλαξε κάτι. Σύμφωνοι. Καλή σου νύχτα, Κώστα. Καλή νύχτα Μαρία, καλό βράδυ. Δημήτρη, κοίτα το κινητό μου. Τόσα μηνύματα. Πάλι το οικογενειακό γκρουπ, δεν προλαβαίνω πια. Έχει 99 σύνα διάβαστα. Μιλάει όλη η οικογένεια. Η θεία Ελένη πάντα στέλνει βίντεο με γάτες.
Ναι, και ο θείος Νίκος στέλνει ανέκδοτα όλη μέρα. Χτες μιλούσαν μόνο για συνταγές και φαγητό. Και η ξαδέρφη μου, η Μαρία, μόνο φωτογραφίες από την Αθήνα. Αλλά μου αρέσει να βλέπω τα παιδιά της να μεγαλώνουν. Συμφωνώ, αλλά χάνεται η καλημέρα ανάμεσα στα μηνύματα. Το πρωί 3 καλημέρες και 10 καφέδες. Κι εγώ δεν προλαβαίνω να απαντήσω. Νιώθω άσχημα. Μην ανησυχείς, κανείς δεν προλαβαίνει όλα. Κάποιες φορές στέλνουν και τραγούδια από τον Πάνο. Ναι, και μετά ζητούν τη γνώμη όλων. Θυμάσαι πέρσι το Πάσχα, έστειλαν 50 μηνύματα για τα αυγά. Στο τέλος κανείς δεν έμαθε ποιος ψήνει τα αυγά. Σκέφτεσαι ποτέ να βγεις από το γκρουπ? Όχι, έτσι νιώθω κοντά στους δικούς μου. Κι εγώ το ίδιο, απλά δυσκολεύομαι να ακολουθήσω. Έχεις δει τα νέα memes που στέλνει ο Μιχάλης? Ναι, τα μισά δεν τα καταλαβαίνω. Ούτε εγώ, γελάω από ευγένεια. Να ζητήσω στην ομάδα να γράφουν λιγότερο. Όχι, δεν θέλω να στεναχωρηθούν. Τότε καλύτερα να κάνουμε mute το group. Ναι, έτσι θα βλέπουμε όποτε έχουμε ώρα. Μου αρέσει όμως που μιλάμε όλοι, έστω και έτσι. Η οικογένεια είναι πάντα κοντά, ακόμα και με μηνύματα. Τουλάχιστον δεν βαριόμαστε ποτέ. Σωστά, η ζωή με ελληνική οικογένεια είναι γεμάτη. Άντε, ας διαβάσουμε μερικά τώρα μαζί. Ωραία ιδέα, θα γελάσουμε πολύ πάλι. Κοίτα Νίκο, η γλάστρα μας έχει καινούρια φύλλα. Αλήθεια Μαρία, νόμιζα πως το φυτό είχε ξεραθεί. Κι εγώ το ίδιο σκέφτηκα. Ήταν όλο καφέ πριν λίγο καιρό. Τώρα βλέπω πράσινα βλαστάρια. Είναι εκπληκτικό. Πρέπει να είναι η άνοιξη. Τα φυτά αγαπούν τον ήλιο. Έβαλα το φυτό κοντά στο παράθυρο χθες. Έκανες καλά. Το φως βοηθάει πολύ τα φυτά. Θυμάσαι πότε το ποτίσαμε τελευταία φορά? Νομίζω πριν 1 εβδομάδα. Ίσως χρειάζεται λίγο ακόμα νερό σήμερα. Να φέρω το ποτιστήρι από το ντουλάπι? Ναι, σε παρακαλώ. Το φυτό δείχνει διψασμένο. Μου αρέσει που έχουμε πράσινο στην κουζίνα. Και μένα. Φέρνει χαρά και ζεστασιά στον χώρο. Ποιος μας είχε χαρίσει αυτό το φυτό? Η θεία Ελένη, θυμάσαι, πέρσι το καλοκαίρι. Ναι, τώρα θυμήθηκα. Το είχε φέρει από τη Θεσσαλονίκη. Μου είπε ότι είναι εύκολο στη φροντίδα. Όμως χρειάζεται και λίγη αγάπη, όπως όλα. Ας του μιλάμε κάθε πρωί. Λένε ότι βοηθάει. Καλή ιδέα, Μαρία. Θα το κάνουμε. Τα φύλλα του τώρα λαμπυρίζουν στο φως. Το πράσινό του κάνει το παράθυρο όμορφο. Λες να πάρουμε κι άλλο φυτό? Γιατί όχι, μπορούμε να διαλέξουμε μαζί ένα καινούριο. Θέλω έναν βασιλικό. Μυρίζει υπέροχα στην κουζίνα. Ωραία ιδέα, θα δένει τέλεια με τα φαγητά μας. Ας προσέχουμε τα φυτά μας περισσότερο από τώρα. Ναι, αξίζουν τη φροντίδα μας. Χαίρομαι που το φυτό μας ζωντάνεψε πάλι. Κι εγώ, Νίκο, μου φτιάχνει τη μέρα. Νίκο, το καινούριο έπιπλο μας ήρθε σήμερα. Ναι, το είδα έξω στο σαλόνι. Είναι πολύ μεγάλο. Νόμιζα πως θα χωρούσε εύκολα εδώ μέσα. Μήπως δεν μετρήσαμε σωστά τον χώρο? Μάλλον όχι. Δεν σκέφτηκα να πάρω μέτρα. Κι εγώ ήμουν σίγουρος πως θα ταιριάξει. Πού να το βάλουμε τώρα? Δεν φαίνεται να χωράει. Ίσως αν δοκιμάσουμε δίπλα στο παράθυρο.
Δοκίμασα πριν, αλλά ξεπερνάει το καλοριφέρ. Ούψ, τότε μόνο μπροστά στον τοίχο μένει. Θα κλείσει όμως το φως από το παράθυρο. Ναι, έχεις δίκιο. Τι θέλεις να κάνουμε? Ίσως να βγάλουμε τον μικρό καναπέ. Αυτός ο καναπές αρέσει πολύ στην Ελένη. Το ξέρω, αλλά δεν έχουμε άλλη λύση. Ας μετρήσουμε τώρα σωστά τις διαστάσεις. Έχω μια μεζούρα στο σιρτάρι, να τη φέρω. Ναι, σε παρακαλώ, θα μετρήσω τον τοίχο. Έλα, αυτή είναι. Πόσα μέτρα χρειάζεται? Το έπιπλο είναι 2 μέτρα. Ο τοίχος μόνο 1,80. Αχ, γι' αυτό δεν ταιριάζει. Ίσως να το επιστρέψουμε στο κατάστημα. Είδες τους όρους στην απόδειξη, Νίκο. Νομίζω έχουμε 14 μέρες επιστροφής. Ωραία, να τηλεφωνήσουμε αύριο τότε. Ναι, καλύτερα. Μην το χαλάσουμε κιόλας. Λυπάμαι που δεν το προσέξαμε από την αρχή. Συμβαίνει. Δεν πειράζει, Μαρία. Θα διαλέξουμε κάτι μικρότερο την επόμενη φορά. Ναι, και θα μετρήσουμε πρώτα κάθε γωνιά. Ας χαλαρώσουμε τώρα με λίγο καφέ. Τι λες? Τέλεια ιδέα. Κάτσε να φέρω 2 φλιτζάνια. Σε ευχαριστώ. Θα κάτσω λίγο δίπλα στο παράθυρο. Έρχομαι αμέσως, Μαρία. Κώστα, μπορείς να μου δώσεις τον κωδικό για το λάπτοπ? Ναι, Μαρία. Ο κωδικός είναι ακόμα ο ίδιος. Αυτόν που έχουμε από παλιά. Ποιος είναι? Είναι παράθυρο 2020, όπως πάντα. Χρησιμοποιούμε αυτό το κωδικό χρόνια τώρα. Ναι, όλη η οικογένεια το ξέρει καλά. Η Ελένη μου είπε ότι είναι πολύ εύκολος. Ναι, αλλά όλοι τον θυμόμαστε εύκολα. Μήπως πρέπει να τον αλλάξουμε κάποια στιγμή? Ίσως γιατί είναι πια πολύ παλιός. Ο Γιάννης στο σχολείο λέει να έχουμε δυνατούς κωδικούς. Έχει δίκιο. Κανονικά δεν είναι ασφαλές. Όμως αν αλλάξουμε, ίσως το ξεχάσουμε. Σωστά. Και η μαμά πάντα ρωτάει για τον κωδικό. Θυμάσαι πώς διαλέξαμε αυτόν τον κωδικό? Ναι, ήθελε η γιαγιά παράθυρο γιατί της άρεσε η θέα. Και το 2020 είναι η χρονιά που πήραμε το λάπτοπ. Ακριβώς. Έτσι έγινε ο κωδικός οικογενειακός. Έχουμε κάπου γραμμένο τον κωδικό σε χαρτί. Ναι, είναι εδώ αυτό το χαρτί δίπλα σου. Α, το βλέπω. Είναι με μεγάλα γράμματα. Το έγραψα για τη γιαγιά, να το βλέπει καλά. Η γιαγιά κάνει και λάθη με τα κεφαλαία γράμματα. Ναι, πάντα πατάει caps lock κατά λάθος. Θέλεις να φτιάξουμε ένα νέο κωδικό μαζί? Ναι, μπορούμε να βάλουμε κάτι πιο δυνατό. Τι προτείνεις να βάλουμε στο νέο κωδικό? Ίσως μια φράση με αριθμούς και σύμβολα. Ναι, μπορούμε να βάλουμε το όνομα του γάτου μας. Καλή ιδέα. Και έναν αριθμό που να θυμόμαστε. Έγινε. Να το γράψουμε και στο χαρτί για ασφάλεια. Βέβαια, έτσι θα το έχουμε όλοι εύκολα. Κώστα, κοίτα, έχουμε 2 email επιβεβαίωσης. Αλήθεια, Μαρία. Ας δω τα email. Κοίτα, είναι και τα 2 για το ίδιο ξενοδοχείο. Ναι, το ξενοδοχείο στην Αθήνα, σωστά. Ακριβώς. Οι ημερομηνίες είναι ίδιες. Πώς έγινε αυτό? Έκανες διπλή κράτηση. Νόμιζα ότι η πρώτη δεν ολοκληρώθηκε. Μετά ξαναέκανα την κράτηση. Κι εγώ το ίδιο. Τι σύμπτωση. Τώρα έχουμε 2 κρατήσεις για το ίδιο δωμάτιο. Θα μας χρεώσουν διπλά, Μαρία. Τι να κάνουμε τώρα, Κώστα? Πρέπει να ακυρώσουμε τη μία κράτηση.
Σε ποιο όνομα είναι η δική σου κράτηση? Η δική μου είναι στο όνομα Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος. Και η δική μου είναι Μαρία Νικολάου. Ποια να ακυρώσουμε, τη δική σου ή τη δική μου? Ίσως να ακυρώσουμε τη δική μου, εσύ συχνά ταξιδεύεις. Εντάξει, συμφωνώ, να ακυρώσουμε τη δική σου. Να καλέσω το ξενοδοχείο τώρα. Ναι, καλύτερα να τηλεφωνήσεις γρήγορα. Έχω το τηλέφωνό τους, να το βρω. Ναι, παρακαλώ, εγώ θα ελέγξω τα email. Βρήκα το τηλέφωνο, να πάρω τηλέφωνο τώρα. Περίμενε, ας διαβάσουμε τους όρους ακύρωσης. Σωστά, ίσως υπάρχει κάποια χρέωση. Εδώ γράφει ότι αν ακυρώσουμε σήμερα δεν πληρώνουμε. Πολύ καλά νέα, τηλεφωνώ αμέσως. Καλημέρα σας, θέλω να ακυρώσω μία κράτηση. Ωραία Μαρία, πες τους τα στοιχεία σου. Ευχαριστώ Κώστα, ελπίζω να λυθεί γρήγορα. Μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Νίκο, πού έβαλες το κόκκινο κουτί? Ελένη, το έβαλα στο ντουλάπι νομίζω. Ποιο ντουλάπι? Υπάρχουν δύο εδώ. Στο ψηλό, δίπλα στα παλτά σου. Κοίταξες καλά, δεν το βλέπω πουθενά. Το είδα το πρωί, ήμουνα σίγουρος. Ήταν πάνω ή κάτω από τα ράφια. Νομίζω πάνω δίπλα στα κουτιά με τα παπούτσια. Εδώ είναι τα παπούτσια, αλλά όχι το κουτί. Μήπως το πήρες για να βάλεις κάτι άλλο? Όχι, το άφησα στη θέση του, είμαι σχεδόν βέβαιος. Πρέπει να το βρούμε σήμερα, έχει τα κλειδιά μου μέσα. Έψαξες στο δεύτερο ράφι. Ναι, έψαξα παντού, ακόμα και πίσω από τα κασκόλ. Περίεργο, το ντουλάπι φαίνεται τακτοποιημένο. Ίσως η Άννα το μετακίνησε όταν καθάριζε. Δεν νομίζω, δεν μου είπε τίποτα. Αχ, Νίκο, πάντα κάτι χάνεται εδώ μέσα. Το ξέρω, το ντουλάπι μας μοιάζει με λαβύρινθο. Να προτείνω να ψάξουμε μαζί κάθε ράφι. Ναι, καλή ιδέα. Ξεκινάμε από πάνω. Εντάξει, εσύ ψάχνεις δεξιά, εγώ αριστερά. Βλέπω ένα μπλε κουτί, αλλά όχι κόκκινο. Και εγώ βρίσκω μόνο ένα καπέλο, τίποτα άλλο. Μήπως το κουτί έπεσε πίσω από τα παλτά. Θα τα μετακινήσω λίγο. Όχι, τίποτα εδώ. Μήπως το κουτί είναι στο κάτω σιρτάρι. Όχι, εδώ έχει μόνο κάλτσες και μαντίλια. Μήπως να ρωτήσουμε και τη μαμά σου. Καλή ιδέα, ίσως ξέρει κάτι. Λοιπόν, ας σταματήσουμε λίγο. Μήπως να πιούμε νερό. Συμφωνώ, θα βρούμε το κουτί, πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή. Άκουσες πάλι τους θορύβους από δίπλα. Ναι, η Μαρία το κάνει πάλι. Πολύ αργά σήμερα. Είναι ήδη 10 η ώρα το βράδυ. Νομίζω τρυπάει τον τοίχο ή κάτι τέτοιο. Κάθε βράδυ κάνει DIY δουλειές. Την προηγούμενη εβδομάδα έβαζε καρφιά στις 12. Ο Νίκος μου είπε ότι φτιάχνει το μπάνιο της. Εδώ και 2 εβδομάδες όμως, πόσο κρατάει? Το σπίτι της είναι παλιό, μάλλον θέλει πολλά φτιάξιμο. Δεν μπορώ να κοιμηθώ με τέτοιο θόρυβο. Κι εγώ κουράστηκα σήμερα στη δουλειά, ήθελα ηρεμία. Να της μιλήσουμε αύριο ή είναι ντροπή? Όχι, καλύτερα να πούμε κάτι ευγενικά. Μπορεί να μην κατάλαβε τι ώρα είναι. Ναι, ίσως να φορέσουμε και ένα χαμόγελο. Στη Θεσσαλονίκη είναι κοινό να βοηθάμε γείτονες. Θα ήθελα να τη βοηθήσω αν χρειάζεται. Και εγώ, ίσως θέλει βοήθεια με το κατσαβίδι. Ή με τα έπιπλα, φαίνεται πως κάνει πολλά μόνη της.
Πιστεύεις πως θα θυμώσει αν της το πούμε? Όχι, η Μαρία είναι ευγενική. Θα το καταλάβει. Αν είχα εργαλεία, θα της τα δάνειζα. Θυμάσαι που πέρυσι ο κύριος Βασίλης έσπασε τον σωλήνα? Θυμάμαι, όλο το κτίριο είχε πλημμυρίσει. Ας ελπίσουμε να μην συμβεί το ίδιο εδώ. Ναι, εμείς έχουμε υπομονή, αλλά χρειαζόμαστε ύπνο. Ακούς ακόμα τον ήχο ή τελείωσε? Νομίζω τελείωσε. Ίσως ξεκουραστούμε τώρα. Καλή ιδέα, να μιλήσουμε αύριο στη Μαρία. Ναι, θα της πούμε ευγενικά για τον θόρυβο. Καλό βράδυ, Κώστα. Καλό βράδυ, Ελένη. Ελπίζω να κοιμηθούμε καλά. Καλημέρα, Γιώργο. Θέλεις έναν καφέ? Καλημέρα, Ελένη. Ναι, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έχουμε καινούρια καφετιέρα. Δεν την ξέρω καλά. Να τη δοκιμάσουμε μαζί. Φαίνεται εύκολη. Ναι, αλλά πριν λίγο δεν δούλευε σωστά. Μήπως δεν ήταν στην πρίζα? Όχι, ήταν. Απλά άναβε και έσβηνε μόνη της. Παράξενο. Να πατήσω το κουμπί για λίγο. Ναι, δοκίμασε. Περίμενε να ανάψει το φως. Όχ, πάλι τίποτα. Μάλλον είναι πεισματάρα. Ίσως χρειάζεται περισσότερο νερό. Να βάλω λίγο. Ναι, καλή ιδέα. Γεμίζεις λίγο το δοχείο. Έτοιμο. Τώρα πατάω το κουμπί άλλη μία φορά. Ακόμα δεν ξεκίνησε. Πολύ περίεργο. Λες να θέλει τον κάδο καλά στη θέση του. Α, ναι. Τον βάζω καλά τώρα. Τέλεια. Δοκιμάζουμε ξανά. Το πατάω. Α, τώρα κάνει θόρυβο. Ναι, κάτι ακούγεται. Νομίζω θα ξεκινήσει τώρα. Μπράβο. Θέλεις γάλα στον καφέ ή σκέτο? Λίγο γάλα, παρακαλώ. Εσύ πώς τον πίνεις? Με λίγο ζάχαρη και γάλα, σαν στη Θεσσαλονίκη. Μου αρέσουν οι καφέδες στη Θεσσαλονίκη. Και μένα. Τώρα μυρίζει ωραία εδώ. Ναι, επιτέλους φτιάχνεται ο καφές μας. Ήταν δύσκολο σήμερα. Συνήθως είναι πιο εύκολο. Κάποιες μέρες όλα κάνουν τα δικά τους. Σημασία έχει να πιούμε καφέ μαζί. Έχεις δίκιο, Ελένη. Καλή μας αρχή στη μέρα. Καλή μας μέρα, Γιώργο. Υγεία και χαρά. Στην υγειά μας και στην επόμενη κούπα καφέ. Νίκο, τι θα κάνουμε με αυτό το παλιό πουλόβερ? Δεν ξέρω, Μαρία. Είναι τόσο παλιό αλλά άνετο. Το φοράς ακόμα όταν έχει κρύο. Ναι, το φοράω στο σπίτι, ειδικά το χειμώνα. Έχει τρύπες όμως. Δεν χρειάζεται να το κρατάμε. Σου θυμίζει τίποτα? Το πήραμε μαζί στην Αράχοβα. Ναι, τότε είχε πολύ χιόνι. Ήταν τέλεια. Ακριβώς, θυμάμαι τις καυτές σοκολάτες στο τζάκι. Αλλά τώρα είναι φθαρμένο. Να το κρατήσουμε. Δεν θέλω να το πετάξω, είναι γεμάτο αναμνήσεις. Συμφωνώ, αλλά πιάνει χώρο στην ντουλάπα. Μπορούμε να το βάλουμε σε ένα κουτί αναμνήσεων. Καλή ιδέα. Αλλά μήπως να το διορθώσουμε πρώτα? Να το ράψουμε, εγώ είμαι άχρηστος στη βελόνα. Θα το ράψω εγώ τότε, δοκιμάζω νέα χόμπι. Μπράβο σου, Μαρία, ξέρεις να ράβεις. Λίγο. Η γιαγιά μου έμαθε όταν ήμουν μικρή. Τέλεια, έτσι θα το κρατήσουμε για πάντα. Νίκο, μην το φοράς έξω όμως, είναι πολύ παλιό. Υπόσχομαι, μόνο μέσα στο σπίτι ή στο βουνό. Χαχα. Εντάξει, αλλά μόνο αν πάμε μαζί. Συμφωνώ απόλυτα. Θέλεις να δοκιμάσεις το πουλόβερ? Όχι, είναι πολύ μεγάλο για μένα. Είναι αντρικό. Θυμάσαι πως το αγόρασα σε έκπτωση στην Αθήνα?
Ναι, έψαχνες ώρες για μπλε πουλόβερ τότε. Και εσύ μου είπες να πάρω αυτό γιατί είναι ζεστό. Και είχες δίκιο, το φοράς κάθε χειμώνα. Να δούμε αν έχει και άλλες τρύπες πριν το ράψεις. Καλή ιδέα, θα το ελέγξω καλά με το φως. Ξέρεις, χαίρομαι που δεν το πετάμε τελικά. Κι εγώ, είναι μέρος της ιστορίας μας. Τότε συμφωνούμε, δεν το πετάμε ποτέ. Συμφωνώ, Νίκο, δεν το πετάμε ποτέ.